του εργαστηριού μας, το οποίο έτσι λειτουργήσε μερικούς μήνες. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία με τα παιδιά. Κάναμε μια προσπάθεια την καλύτερη που μπορούσαμε. Εμείς τους αντιμετωπίζουμε σαν επαγγελματίες, θα τους δείτε τώρα. Το χαρήκαμε, έτσι κι αλλιώς το θέατρο είναι μια ερωτική διαδρομή. Περάσαμε πολύ καλά. Ελπίζουμε ότι θα τους έχουμε και του χρόνου μαζί μας και του χρόνου και του καιρό θα σας δείξουμε κάτι πολύ πιο προχωρημένο και πιο έτοιμο. Σας παρακαλώ, κλείστε τα κινητά σας για να μην σας ενοχλήσουμε και να περάσετε καλά με τους φίλους σας. Στο παλάτι του κυβερνήτη Γιώργη Βασβίλη για να δει το διάδοχο. Η γυναίκα του Νατέλα και ο γιος του Μίχελ μαζί με τους γιατρούς μπαίνουν στην εκκλησία για να τελεστεί η λειτουργία. Ο Σίμων Χαχάβα και η Γκρούσε Βαγνάτζε συναντιόνται για πρώτη φορά. Τι βλέπω, Δεσποινής δεν είναι στην εκκλησία, ενώ σας έχω τη λειτουργία. Ήμουν κιόλας δεμένη όταν είδαν ότι τους λείπει για το πασχαλινό τραπέζι μια χίνα ακόμα. Και με έστειλαν να τη φέρω, γιατί εγώ ξέρω από χίνες. Μια χίνα, θα ήθελα πολύ να δω αυτή τη χίνα. Πρέπει να είναι κανείς προσεκτικός με τις γυναίκες. Σου λένε πήγα να φέρω μια χίνα και ποιος ξέρει που αλλού τη γυρίζανε. Να την και αν δεν ζυγίζει 7 κιλά και δεν την έχουν ταΐσει με καλαμπόκι, να φάω τα φτερά της. Μια χίνα, βασιλική κιόλας. Αυτή θα τη φάει σίγουρα ο κυβερνήτης μόνος του, Το λοιπόν, η Δεσποινής ήταν για μια ακόμα φορά στο ποτάμι. Ναι, στο κοτέτσι. Αχ, έτσι στο κοτέτσι, κάτω στο ποτάμι, όχι εκεί πάνω στις σιτιές. Στις σιτιές είμαι μόνο όταν παίρνω τα ρούχα. Ακριβώς. Τι ακριβώς? Ακριβώς αυτό. Γιατί δεν πρέπει λοιπόν να παίρνω τα ρούχα στις σιτιές? Γιατί δεν πρέπει λοιπόν να παίρνω τα ρούχα στις σιτιές? Καλό ήταν αυτό, πραγματικά καλό. Δεν καταλαβαίνω τον κύριο Στρατιώτη. Τι είναι καλό στην περίπτωση αυτή? Αν ξέρουν μερικοί τα όσα ξέρουν άλλοι. Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να ξέρει κανείς για εκείνες τις σιτιές. Ούτε και αν απέναντι ήταν ένας θάμνος από όπου θα μπορούσαν να φαίνονται όλα. Όλα αυτά που συμβαίνουν όταν κάποιο πρόσωπο πλένει ρούχα. Ο κύριος Στρατιώτης πάντως δεν εννοεί πως όταν η μέρα είναι ζεστή που τότε τα δάχτυλα των ποδιών στο νερό και τίποτα περισσότερο. Περισσότερο. Τα δάχτυλα των ποδιών και κάτι παραπάνω. Τι παραπάνω, το πολύ πολύ, το πόδι. Το πόδι και κάτι παραπάνω. Σίμω Χαχάβα, θα έπρεπε να τρέπεσαι, να κάθεσαι και να περιμένεις το θάμνος που ένα πρόσωπο μια ζεστή μέρα να βοτήξει το πόδι στο νερό. Και αυτό ίσως και με έναν άλλο στρατιώτη μαζί. Όχι, όχι, δεν ήταν κανένας άλλος. Η ήσυχη ατμόσφαιρα διακόπτεται, καθώς ξεκινάει μια εξέγερση ενάντια στον κυβερνήτη. Ο κυβερνήτης συλλαμβάνεται. Η Γκρούσε και ο Σίμων ξανασυναντιούνται. Επιτέλους ήρθα, Γκρούσε, τι θα κάνεις? Τίποτε. Στην Αγάγη έχω έναν αδελφό με ένα νόκτημα στο βουνό. Εσύ τι θα κάνεις? Τίποτε. Γκρούσε Βαγνάτζε, είμαι ικανοποιημένος που με ενδιαφέρθηκες να μάθεις για τα σχέδιά μου. Με διάταξε να συνοδεύσω σαν φύλακα στην κυρία Νατέλα Βασβίλη. Με επαναπιανή φρουρά δεν επαναστάτησε. Ναι, έτσι είναι. Και τι σε ενδιαφέρει, τι σε ενδιαφέρει, κυρία? Η κυρία δεν με ενδιαφέρει, αλλά με διάταξε να τη συνοδεύσω σαν φύλακα και θα το κάνω. Να λοιπόν ο κύριος Στρατιώτης είναι ένας χοντροκέφαλος άνθρωπος, γιατί βάζει τη ζωή του σε κίνδυνο για το τίποτε. Γκρούσε! Γεια σας, πρέπει να πάω στην τρίτη αυλή. Αφού βιάσει δεν πρέπει να μαλώνουμε, γιατί για ένα καλό μάλλον χρειάζεται καιρό. Μπορώ να ρωτήσω αν η Δεσποινής έχει γονείς? Όχι, μόνο τον αδελφό. Και μιας που χρόνος είναι λίγος, η επόμενη ερώτηση θα ήταν: είναι η Δεσποινής υγιής να το ψάρι στο νερό? Κάπου έχω ένα πόνο στο δεξιό μου. Κατά τα άλλα, με κάνει για οποιαδήποτε δουλειά. Μέχρι τώρα δεν έχει παραπονεθεί κανείς. Αυτό είναι γνωστό. Όταν την Κυριακή του Πάσχα πρέπει κάποιος να φέρει μια χίνα, τότε αυτός ο κάποιος είναι αυτή. Η επόμενη ερώτηση. Έχει η Δεσποινής ανυπόμονο χαρακτήρα? Θέλει κεράσια το χειμώνα? Ανυπόμονη δεν είμαι, αλλά αν κάποιος πηγαίνει στον πόλεμο χωρίς κανένα λόγο και δεν στέλνει πίσω του νέα, αυτό είναι κακό. Τα νέα θα έρθουν. Γκρούσε! Και τελικά η σπουδαιότερη ερώτηση. Σίμων Χαχάβα, επειδή βιάζομαι και πρέπει να πάω στην τρίτη αυλή,
συνείδηνε. Λένε βιασύνη έχει ο άνεμος στα καλοσιά, αλλά λένε και αυτό. Οι πλούσιοι δεν έχουν βιασύνη. Είμαι από το. Η Δεσποινής το έχει πληροφορηθεί κιόλας. Είμαι υγιής, δεν έχω κανένα πάνω από το κεφάλι μου, παίρνω 10 πιάστρα το μήνα, 41-20 και ζητώ με την καρδιά μου το χέρι σου. Σίμων Χαχάβα, αυτό μου αρέσει. Ο σταυρός είναι από τη μητέρα μου, πλούσια Βαχνάτζε. Η αλυσίδα είναι ασημένη. Εσύ, σε παρακαλώ να τη φοράς. Σε ευχαριστώ πολύ, Σίμων. Πρέπει να ζέψω τα άλογα. Με καταλαβαίνει η Δεσποινής. Είναι καλύτερα αν η Δεσποινής πάει στην τρίτη ευλογία, ώστε να έχει πελάτες. Ναι, Σίμων. Θα συνοδέψω και κυρίως στο στράτημα που της έχει μείνει πιστό. 2 εβδομάδες, το πολύ 3. Ελπίζω να μην φανεί πολύ ο καιρός στην αραβωνιστικιά μου. Σίμων Χαχάβα, θα σε περιμένω. Πήγαινε ήσυχο στη μάχη, στρατιώτη, στην αιματηρή μάχη, στην πικρή μάχη, από όπου δεν γυρίζουν πίσω όλοι. Όταν θα γυρίσεις, θα είμαι εδώ. Θα σε περιμένω κάτω από την πράσινη φτελιά. Κάτω από τη γυμνή φτελιά θα σε περιμένω. Θα περιμένω ώσπου να γυρίσει ο τελευταίος. Και μετά, όταν θα γυρίσεις από τη μάχη, αν φύγεις την πόρτα μου, δεν θα βρεις. Το μαξιλάρι δίπλα μου άδειο θα είναι. Το στόμα μου αφίλητο κι αυτό. Όταν θα γυρίσεις, μπορείς να πεις όλα είναι όπως πριν. Σε ευχαριστώ, πλούσια Βαχνάτζε. Καλή αντάμωση. Και ενώ ο Σίμων και η Γκρούση ανταλλάσσουν όρκους αγάπης και αφοσίωσης, η Νατέλα Μπασβίλη ετοιμάζεται για αναχώρηση. Άλλοι υπηρέτες τη βοηθούν και άλλοι τρέχουν να γλιτώσουν. Αχ, κανείς δεν με ενδιαφέρεται πια. Δεν ξέρω τι μου γίνεται. Μόνο Μίχελ, μην το κρατάς τόσο αδέξια. Βάλτε το πάνω στο αμάξι. Άκουσα τίποτα για τον κυβερνήτη. Σάλβα! Πρέπει να φύγετε αμέσως. Είχαμε κανένα νέο την πόλη. Όχι, μέχρι τώρα όλα είναι ήσυχα. Αλλά δεν πρέπει να χάνουμε ούτε λεπτό. Τα μπαούλα δεν χωράνε στο αμάξι. Διαλέξτε μόνο ό,τι χρειάζεστε. Μόνο τα πιο απαραίτητα. Ανοίξτε τα παούλα. Πού την βγάλετε. Το πράσινο. Και αυτό με το βούλινο γεκά. Πού είναι οι γιατροί. Με ξαναπιάνει αυτή η τρομερή επιθανία. Αρχίζει πάντα από τους σκοτάδους. Και αυτό με το μαγνηταρίνο κουμπιά. Δεν βιάζεσαι καθόλου, Πήγαινε φέρε μου αμέσως στις δεμοφόρες. Εσύ, μη είσαι και σάφραγγι. Θα σου δω. Αλλιώς θα πονέσει μαζί σου στο ξύλο. Μη, σκύψε το μανίκι. Μα αξιότιμη κυρία, δεν έπαθα τίποτα το φόρεμα. Επειδή σε τσάκωσα. Σε παρακολουθώ από ώρα. Δεν έχεις τίποτα άλλο στο νου σου από το να κάνεις τα τελεία μάτια στο δημοσπιστή. Θα σε πλήξω σκύλα. Νατέλα, ελάτε γρήγορα. Στην πόλη γίνεται μάχη. Γρήγορα. Ανοίξτε τα παούλα. Δεν μπορώ να βρω το κρασάτο. Πού είναι η Μάρο. Γιατί δεν γύρισε η Μάρο. Μάρο, φέρε το παιδί. Πού κρύβεσαι. Βρείτε με τα σου ζακέτα. Βοηθήστε την. Τι κάνει εμείς και κοιμάται. Ναι, αξιότιμη κυρία. Ωραία, τότε άφησε το μια στιγμή και πήγαινε φέρε μου τα μαροκιά μποτάκια από το δωμάτιο. Ταιριάζω στο πράσινο. Θεέ μου, πώς θα έχω πακετάρει όλα έτσι χωρίς αγάπη και κατανόηση. Αν δεν τα κάνει κανείς όλα μόνος του, κάνει τέτοια στιγμή να βλέπει κανείς τι υπηρέτες έχει. Μάσα! Να τρώτε ξέρετε, αν ευγνωμονείτε όχι. Θα το σημειώσω αυτό. Νατέλα, πρέπει να φύγουμε αμέσως. Το δικαστή, το ανωτάτο δικαστηρίο Αρμπελιάνη, τον κρέμασαν μόλις τώρα επαναστατημένοι από το υφαντουργή. Θεέ μου, λέτε να βάλω χέρι. Μα γιατί. Δες, αυτό με το μαργαριτάρι κουπιά. Γιατί δεν γύρισε η Μάρο. Σταματάστε όλοι. όλες τις ανταλλαχές, πρέπει να φύγουμε αμέσως. Πού είναι το παιδί. Πρέπει να βρω το αργυροστό στο φόρεμά μου. Κόστησε 1000 πιάστρα. Και αυτό εδώ και όλες τις γούνες. Μάλλον πρέπει να εγκαταλείψουμε το αμάξι και να φύγουμε με τα άλογα. Δεν μπορώ να βρω το κρασάτο. Πάρε ολόκληρο τον πόγο και πήγαινε το στο αμάξι. Τι δεν γύρισε η Μάρο. Τρελαθήκατε όλοι. Σας το είπα πως ήταν κάτω-κάτω. Γρήγορα. Τρέξε, ρίξε το ποστό μου στο αμάξι. Το αμάξι δεν το παίρνουμε. Ελάτε, αλλιώς θα φύγω μόνος μου. Μάρο, φέρε το παιδί. Ψάξε μάσα. Όχι, πήγαινε πρώτα το έργο στο αμάξι. Είναι κουταμάρα. Δεν τρελάθηκα να φύγω με το άλογο. Φωτιά! Ο κυβερνήτης αποκεφαλίζεται και δίνει τη διαταγή να βρεθεί ο Μίχελ. Η Γκρούση μαζί με το παιδί ξεκινάει για τον αδερφό της. Στην πορεία του προς το βορρά προσπαθεί να προστατευτεί από το κρύο και να βρει γάλα για το παιδί. Μεσημέρι ο κόσμος τρώει. Ας κάτσουμε λοιπόν εδώ στο χορτάρι, ώσπου η καλή Γκρούση να βρει να αγοράσει ένα κανατάκι γάλα. Παππού, μπορώ να έχω ένα κανατάκι γάλα και αν είναι δυνατόν λίγο ψωμί. Γάλα! Δεν έχουμε γάλα! Τις γίδες μας τις πήραν οι στρατιώτες από την πόλη. Αν θέλετε γάλα, πηγαίνετε στους κύριους στρατιώτες. Αλλά ένα κανατάκι γάλα για ένα παιδί θα πρέπει να έχετε, παππού.
Και εμένα ο Θεός να σας το πληρώσει, Είπα εγώ, ο Θεός να σας το πληρώσει. Εμείς πληρώνουμε σαν τους πρίγκιπες. Το κεφάλι στα σύννεφα και ο πισινός στο νερό. Πόσο κοστίζει λοιπόν το κανατάκι? 3 πιάστρα, το γάλα κρύβινε. 3 πιάστρα, για τότε τη σταγόνα. Μίχελ, τα άκουσες? 3 πιάστρα. Δεν μπορούμε να τα δώσουμε. Ωραία. Ας δοκιμάσουμε μια φορά. Πες, σκέψου τα 3 πιάστρα. Δεν έχει τίποτα μέσα, αλλά νομίζεις πως πίνεις. Κάτι είναι κι αυτό. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Παππού, άνοιξε! Θα πληρώσουμε! Μάρα να σου έρθει. Νόμιζα πως θα κόστιζε μισό πιάστρο. Αλλά το παιδί πρέπει κάτι να φάει. Γίνεται με ένα πιάστρο. 2! Καλά, καλά, μην κλείνεις, περίμενε. Να. Να. Εδώ, πάρτα. Το γάλα όμως θα πρέπει να δίνεται ελεύθερα. Έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Αυτό που κάνεις είναι ληστεία και αμαρτία. Σκοτώστε τους στρατιώτες αν θέλετε γάλα. Αυτό είναι ένα ακριβό αστείο. Πιες, Μίχελ. Αυτός είναι ο μισθός μισής εβδομάδας. Οι άνθρωποι εδώ νομίζουν πως βγάζουμε τα λεφτά με τη σέσουρα. Αχ, Μίχελ, Μίχελ. Σε φορτώθηκα για τα καλά. Ένα μεταξωτό παλτό για 1000 πιάστρα. Και ούτε μισό πιάστρο για γάλα. Να, εκεί πρέπει να πάμε. Σε αυτό το αμάξι με τους πλούσιους φυγάδες. Επιθυμούν και οι κυρίες να διανυκτερεύσουν εδώ. Όλα είναι ασφυκτικά γεμάτα. Και δεν μπορεί να βρει κανείς πουθενά ένα αμάξι. Ξέρετε, ο αμαξάς μου με παράτησε στα καλά του καθημένου, στη μέση του δρόμου. Και περπάτησα μέχρι εδώ, μισό μίλι δρόμο, ξυπόλυτη. Τα περσικά μου παπούτσια, ξέρετε τι τα ακούνε. Αλλά γιατί δεν έρχεται κανείς? Ο ξενοδόχος δεν βιάζεται. Από τότε που στην πρωτεύουσα έγιναν αυτά τα πράγματα, χάθηκαν πια και οι τρόποι σε ολόκληρη την χώρα. Συγχωρήστε ένα γέρο άνθρωπο που σας έκανε να περιμένετε, κυρίες μου. Συγχωρήστε το! Το μικρό μαγκόνι μου έδειχνε μια θυσμένη οδοκινιά. Εκεί, στην πλαγιά. Πέρα από τα χωράφια! Εκεί έχουμε φυτέψει από εφορέ δέντρα. Και μερικές κεραστές. Πρέπει να δείτε τα άνθη των οδοκινιών. Είναι υπέροχα! Έχετε μια έτοιμη περιοχή. Την ευλόγησε ο Θεός. Ο Θεός! Έχουν ζήσει τα δέντρα στον νότο αξιότιμες κυρίες. Υποθέτω θέλετε πως έχετε τον νότο. Ομολογώ πως δεν παρατήρησα με προσοχή τα τοπία. Καταλαβαίνω. Η σκόνη. Η σκόνη! Στο στρατόδρομο. Είναι καλό να μην τρέχει κανείς με μεγάλη ταχύτητα. Αν βέβαια δεν βιάζεται. Βάλε το σάλι σου, αγαπητή μου. Οι βραδινοί άνεμοι φαίνονται εδώ κάπως ψυχρότεροι. Έρχονται από τους παγετώνες του Γιάννη Κατάου, κυρίες μου. Ναι, φοβάμαι μην μου πληρώσει ο γιος. Ένα ευρύ χωροχάνι δεν μπαίνουμε μέσα. Οι κυρίες επιθυμούν δωμάτια. Αλλά το χάνι είναι γεμάτο, κυρίες μου. Και το προσωπικό το όσκασε! Είναι παρηγόρητος. Αλλά δεν μπορώ να βάλω άλλον μέσα. Ούτε και με καλές συστάσεις. Αλλά κι εμείς δεν μπορούμε να την εκτερεύσουμε στον δρόμο. Πόσο κοστίζει, κυρίες μου. Θα ξέρετε βέβαια πως μια ξενοδοχειακή επιχείρηση. Χάνει δηλαδή. Σε αυτούς τους καιρούς όπου τόσοι πολλοί φυγάδες, βέβαια πολύ αξιοσέβαστοι, αλλά για τον κόσμο ύποπτα πρόσωπα, ψάχνουν να βρουν καταφύγιο, πρέπει να προσέχει ιδιαίτερα. Γι' αυτό. Αγαπητέ μου κύριε, δεν είμαστε φυγάδες. Πηγαίνουμε στο θέρετρό μας στα βουνά. Δεν θα μας πέραναγε ποτέ ιδέα να πετύσουμε φιλοξενία ακόμα και αν τη χρειαζόμαστε. Οπωσδήποτε όχι. Αμφιβάλλω βέβαια αν ο πολύ μικρός διαθέσιμος χώρος αρέσει στις κυρίες. Πρέπει να υπολογίσω 60 πιάστρα για την κάθε κυρία. Είναι οι κυρίες όλες μια συντροφιά. Κατά κάποιο τρόπο χρειάζομαι κι εγώ ένα κατάλημα. 60 πιάστρα! Αυτό είναι ληστεία! Κυρίες μου, δεν σκοπεύω να ληστέψω κανένα. Γι' αυτό είναι ώρα και τέτοιες συζητήσεις παίρνω μέσα. 180 πιάστρα για ένα δωμάτιο! 180 πιάστρα για ένα δωμάτιο! Αλλά είναι αδύνατο με το παιδί. Τι θα γίνει αν κλαίει? Το δωμάτιο κοστίζει 180 είτε για 2 είτε για 3 άτομα. Από την άλλη μου είναι αδύνατο να σας φανταστώ στον δρόμο, αγαπητοί μου. Παρακαλώ, ελάτε. 180 πιάστρα, 180 πιάστρα. Ποτέ μου δεν ταράχτηκα τόσο. Από τότε που μου φέραν τον Ιγκόρ στο σπίτι. Είναι ανάγκη να μιλάς για τον Ιγκόρ. Από την άλλη, δεν θα μπορούσατε να πληρώσετε τουλάχιστον τα μισά. Δεν καταλαβαίνω. Για ποιο λόγο να γίνει αυτό?
Επειδή έχω το παιδί. Ο υπασπιστής μου, ξέρετε, δεν μου έδωσε αρκετά χρήματα γιατί έφυγα όπως. Δεν έχετε ούτε τα 60. Αυτά θα τα δώσω. Πού είναι τα κρεβάτια? Κρεβάτια δεν υπάρχουν. Μόνο και πάτρωμα και σακιά. Θα τα τακτοποιήσετε μόνες σας. Να χαίρεστε που δεν σας έβαλε στο υπόγειο σαν τόσους άλλους. Το άκουσες αυτό? Θα καλέσω αμέσως τον ξενοδόχο. Ο υπηρέτης πρέπει να τιμωρηθεί. Πως ο άντρας σου. Γιατί είσαι τόσο σκληρή? Πώς θα τακτοποιήσουμε τα πράγματα για να κοιμηθούμε? Αυτό θα το αναλάβω εγώ. Με τον καιρό μαθαίνει κανείς. Εσείς έχετε ακόμα το αμάξι. Ξαφνιάστηκα τρομερά. Αγαπητή Αναστάζια Κατερινόφσκα, μου είπε ο άντρας μου πριν από το γεύμα. Ξάπνωσε λίγο. Ξέρεις πόσο εύκολα μπορεί να σε πιάσει αυτή η ημικρανία σου. Γεώργη, απάντησα εγώ στον κυβερνήτη, με 60 καλεσμένους για φαγητό. Δεν είναι δυνατόν να ξαπλώσω. Άλλωστε, δεν μπορώ να βασιστώ στο προσωπικό. Και ο Μίχελ Γεώργιεβιτς δεν τρώει χωρίς εμένα. Είδες, Μίχελ, τι σου έλεγα. Όλα τακτοποιούνται. Ωραία, τουλάχιστον δεν θα ξαπλώσουμε στο καινούργιο δάπεδο. Έβαλα τα σκεπάσματα διπλά. Φαίνεστε πολύ άπειροι στο στρώσιμο κρεβατιών, αγαπητοί μου. Για δείξτε μου τα χέρια σας. Τι εννοείτε? Να δείξετε τα χέρια σας. Ρωσιασμένα! Υπηρέτρια! Καμαργέρι! Σε πιάσα μαλακοδίτρια! Ομολόγησε! Τι σκόπευες να κάνεις? Δεν σκόπευα να κάνω τίποτα. Σκέφτηκα πως θα μπορούσατε να μας πάρετε λίγο με το αμάξι. Μην κάνετε θόρυβο, παρακαλώ, θα έχω κιόλας από μόνη μου. Ναι, θα φύγεις, αλλά με την αστυνομία. Προς το παρόν θα μείνεις εδώ. Μην κουνηθείς από τη Τα θέση σου. 60 πιάτα θα τα πήραν. Να κοιτάξτε, εδώ είναι 4 δεκάρικα και εδώ είναι τάγιρο. Τώρα είναι 60. Και θέλω να βάλω μόνο το παιδί στο αμάξι, αυτή είναι η αλήθεια. Στο αμάξι θέλεις να πας, τώρα μας το λες. Αξιότιμη κυρία, το ομολογώ. Είμαι χαμηλής καταγωγής. Αλλά το παιδί είναι αφοντόπουλο. Παρακαλώ, μη φωνάζετε την αστυνομία. Είναι φυγάσκευτος όπως και εσείς. Κοιτάξτε τα ρούχα του. Από υψηλή τάξη, τα ξέρουμε αυτά. Πρίγκιπας ήταν ο πατέρας του. Καμαργέρι! Μη φωνάζετε, δεν έχετε πια καρδιά. Πρόσεχε, θα σου κάνει τίποτα. Είναι επικίνδυνη. Βοήθεια, δολοφόνη. Τι τρέχει! Αυτή εδώ μπήκε μέσα μαζί μας με δόλο παίζοντας την κυρία. Μπορεί να είναι κλέφτα. Και από πάνω επικίνδυνη. Ήθελε να μας σκοτώσει. Θα καλέσω αμέσως την αστυνομία. Αχ, αισθάνομαι κιόλας που με κάνει η μικρανία μου. Ποια αστυνομία δεν υπάρχει. Και εσύ αδελφούλα μάζεψε το μπογαλάκι σου και εξαφανίσου. Απάνθρωποι. Αλλά πού θα πάει? Θα καρφώσουν και τα δικά σας κεφάλια στον τοίχο. Κούλα σου, αλλιώς θα έρθει και ο γέρος. Και αυτό δεν παίρνει από αστεία. Κοίταξε μήπως έκλεψε κιόλας τίποτα. Στο μέλλον να εξετάσει καλύτερα με ποιους ανθρώπους ανακατεύεσαι. Νόμιζα πως μια δικά τους θα τη συμπεριφέρονταν ευγενικότερα. Δεν τους περνάει από το μυαλό. Πίστεψέ με. Δεν υπάρχει δυσκολότερο πράγμα από το να θες να μενηθείς έναν τεμπέλη και άφθοσο άνθρωπο. Αν αυτοί σε υποψιαστούν ότι μπορείς να πλύνεις μόνο στον κόλο σου ή να δουλέψεις με τα χέρια σου, δεν σε υπολογίζουν πια. Περίμενα να σου φέρω μερικά μήλα. Καλύτερα όχι. Καλύτερα να φύγω πριν έρθει ο ξενοδόχος. Και αν περπατήσω όλη νύχτα, ίσως αποφύγω τον κίνδυνο. Στρίψε δεξιά στην επόμενη διασταύρωση. Πίσω από την Κρούσε, στον δρόμο προς το βορρά, οι καβαλάρδες του πρίγκιπα Κασμπέκη ψάχνουν το παιδί. Η Κρούσε αποφασίζει να αφήσει το παιδί στην πόρτα μιας αγρότισσας. Στον δρόμο της επιστροφής συναντά τους καβαλάρδες που ψάχνουν τον Μίχελ και την ανακρίνουν. Ενώ απαντά πως δεν γνωρίζει που βρίσκεται το παιδί, το βάζει στα πόδια και επιστρέφει στο σπίτι της αγρότισσας. Κρύψου γρήγορα, έρχονται οι καβαλάριδες. Εγώ το έβαλα μπροστά στην πόρτα σου, αλλά δεν είναι δικό μου, είναι από ευγενής. Ποιος έρχεται, τι είναι αυτοί οι καβαλάριδες? Μη ρωτάς πολλά, οι καβαλάριδες που το ζητάνε. Στο σπίτι μου έχω καμιά δουλειά. Αλλά με σένα μας φαίνεται χαμόγελο κουβέντες. Κάντο τα μεταξωτά, θα το προδώσω. Τι μεταξωτά και ξεμεταξωτά. Σε αυτό το σπίτι ορίζω εγώ. Εσύ να μην ανακατεύεσαι. Γιατί το παράτησες, αυτό είναι αμαρτία. Σε λίγο θα φάνω πίσω από τα δέντρα, δεν έπρεπε να τρέξω. Αυτό τους άνοιξε την όρεξη, τι θα κάνω τώρα. Χριστέ και Παναγία καβαλάριδες. Θα βρουν το παιδί. Κι αν μπουν μέσα. Δεν πρέπει να το στο δώσεις, πας πως είναι δικό σου. Ναι. Θα το σφάξω να τους το δώσεις. Ναι. Αν τους το δώσεις, θα το σφάξω. Αν θα το ζητήσουν, αν το ζητήσουν από τα λεφτά στο σπίτι για το θέλω. Αν επιμείνεις, Θα με το πιστέψουν. θα επιμείνεις και θα το πιστέψουνε. Θα μας κάψουν το σπίτι. Γι' αυτό πρέπει να πεις πως είναι δικό σου. Το λένε Μίχελ. Αυτό δεν έπρεπε να σου το πω. Ναι. Μη κουνάς έτσι το κεφάλι και μην τρέμεις, το βλέπουν αυτό. Ναι. Σταμάτα πια με τα νέα σου, βαρέθηκα να τα ακούω, εσύ δεν έχεις παιδί. Έχω στο πόλεμο. Μπορεί να είναι καβαλάρης, να ήθελες να σφάζει παιδιά. Θα το κατσάβιες για τα καλά. Σταμάτα να ανεμίζεις το σπαθί σου μέσα στο σπίτι μου, γι' αυτό σαν άνθρωπος απλύνε το στόμα σου πριν μιλήσει με τη μητέρα σου.
σου κάνω. Υποψιάζομαι ότι ήταν κάτι το ανήθικο. Και εγώ νόμιζα πως πίστευε ότι τους κοίταξα ανήθικα. Σαν να μπορούσε να με περάσει η ιδέα ότι θα έκανα με έμεινε σε δυο. Έτσι, μια λάγνα ματιά. Καταλαβαίνεις. Δεν το πρόσεξες. Πρέπει να το παραδεχτείς όμως. Θα μπορούσα να ήμουν ένα γουρούνι. Θα λέω έξω από τα δόντια. Θα μπορούσα να φανταστώ το οτιδήποτε. Αν ήμασταν μόνοι. Εσύ τι κάνεις εδώ πέρα, δεν έχεις καμία έξω. Στρατιώτη, δεν ξέρω τίποτα. Παρακαλώ, μην μου καίτε το σπίτι. Για ποιο πράγμα μιλάς? Δεν έχω καμία σχέση με αυτά, κύριε Στρατιώτη. Αυτή θα βάλει την πόρτα μου, το ελκύσομαι. Δεν είναι ένα μωρό. Χοντροκέφαλε, ας φέρω με χείο πιάστρα. Πάρε την κρυά έξω, να κάνω μια ανάκτηση εδώ πέρα. Το σπιτάκι μου, μην το κάψετε, παρακαλώ. Εσύ έχεις λοιπόν το παιδί που εγώ ζητούσα από εσένα. Κύριε Ξωματικέ, δεν είναι αυτό που ζητάτε, είναι δικό μου. Θα το κοιτάξω. Είναι δικό μου. Ωραία ρούχα. Είναι δικό μου. Η Γλούσια μαζί με τον Μίχελ συνεχίζουν για τον βορρά. Φτάνοντας στο σπίτι του αδερφού της στο βουνό, είναι εξαντλημένη τη διαδρομή. Ο πόλεμος τελειώνει και ο Σίμων επιστρέφει στην Ούκα. Εκεί συναντά τη Γλούσια για τρίτη φορά, παντρεμένη τώρα πια. Σίμων, Η Γκρούσια Βαχνάτσα είναι αυτή. Σίμων! Χαίρε και υγεία είναι δεσποινής. Χαίρε κύριε στρατιώτη και δόξα τω Θεώ που γύρισες πίσω γερός. Βρήκαν καλύτερα ψάρια από μένα και έτσι τη γλίτωσα εγώ, είπε ο γάτος. Τόλμη είπε ο μάγειρας, τύχη είπε ο ήρωας. Πώς ήταν τα πράγματα εδώ? Ήταν ο χειμώνας υποφερτός, ο γείτονας διακριτικός? Ο χειμώνας ήταν κάπως βαρύς και ο γείτονας όπως πάντα, Σίμων. Μπορώ να ρωτήσω, έχει ένα πρόσωπο ακόμα τη συνήθεια να βουτάει το πόδι στο νερό όταν πλύνει ρούχα? Η απάντηση είναι όχι, εξαιτίας των ματιών στο θάμνο. Η Δεσποινής μιλάει για στρατιώτη. Εδώ στέκει ένας ταμείας. Αυτό το σημαίνει κοσοπιάστρα. Και στέγει. Πίσω από το στρατόπεδο, κάτω από τις φουρμαδιές. Ακριβώς εκεί. Βλέπω όμως ότι κάποιος άλλαξε τόπο. Ναι. Και δεν ξέχασε. Έτσι πόρτανε στους Μεντεσέδες, όπως λένε. Τι σημαίνει αυτό? Τι δεν πάει καλά? Σίμων Χαχάβα, δεν μπορώ να επιστρέψω ποτέ πια στην Ούκα. Συνέβη κάτι. Τι συνέβη? Ήρθαν κάπου στα πράγματα και χτύπησα ένα καβαλάρι. Η Γκρούσια Βαχνάτσα θα είχε το λόγο της. Σίμων Χαχάβα, ούτε και λέγομαι πια έτσι όπως λεγόμουν τότε. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Πότε αλλάζουν τα ονόματά τους οι γυναίκες, Σίμων. Άσε με να σου εξηγήσω. Η δράση μας δεν έχει αλλάξει τίποτα. Όλα είναι όπως πριν, πίστεψέ με. Πώς είναι όλα όπως πριν, αφού τίποτα δεν είναι έτσι? Πώς θα σου εξηγήσω τόσο γρήγορα και με το ρέμα ανάμεσά μας. Δεν μπορείς να περάσεις το γεφυράκι. Ίσως να μην είναι πια απαραίτητο. Είναι απαραίτητο, Σίμων. Έλα γρήγορα. Θέλει δηλαδή, κυρία, να πει πως ήρθα πολύ αργά? Στο γρασίδι βλέπω κιόλας μια σκούφια. Έχεις κιόλας κανένα παιδί? Έχω. Πώς μπορώ να στο κρύψω. Αλλά δεν θέλω να σε στεναχωρήσω. Δεν είναι δικό μου. Λένε όταν ο άνεμος φυσάει, φυσάει μέσα από όλες τις χαραμάδες. Η γυναίκα δεν χρειάζεται να πει τίποτα άλλο. Δώσ' μου το σταυρό που σου έδωσα. Ή καλύτερα ρίχνω στο νερό. Σίμων, μη φεύγεις. Δεν είναι δικό μου. Δεν είναι δικό μου. Οι στρατιώτες παίρνουν από την Γκρούσια το παιδί. Και ο γραμματικός του χωριού Αστάχ, σε μια δοκιμαστική δίκη, χρήσεται νέος δικαστής. Η Νατέλα Μπασβίλη πηγαίνει την Γκρούσια σε δίκη για να διεκδικήσει από εκείνο το παιδί. Τι άνθρωπος είναι αυτός, Σάρβα? Ένας πολύ υποτακτικός εξωγοτάφη. Ένας που παραμένει τις διαταγές σας. Η Νατέλα Μπασβίλη, η γυναίκα του αποθανόντος κυβερνήτου, μόλις επέστρεψε και αναζητά τον τριετή γιο της, Μίχελ Μπασβίλη. Έχει πληροφορηθεί ότι το παιδί απήχθη από μία πρώην υπηρέτριά της στα βουνά. Θα το φέρουμε
εξοχοτάτη στις διαταγές σας. Η υπηρέτρια λέει ότι το παιδί είναι δικό της. Θα τιμωρηθεί εξοχοτάτη στις διαταγές σας. Αυτό είναι όλο. Ο άνθρωπος δεν μου αρέσει. Θα τακτοποιηθούν όλα εξοχοτάτη στις διαταγές σας. Είναι γενναίος. Μπορεί κιόλας να πλέει μόνος. Έχει τύχει! Δεν είναι ένας κανονικός δικαστής, είναι ο Αστάκ. Αυτός είναι ένας μεθύστακας που και οι μεγαλύτεροι κλέφτες έχουν απαλλαγή από αυτόν. Επειδή αυτός τα κάνει όλο άνω κάτω και οι διπλούσιοι δεν του δίνουν όσα θέλει αυτός, τυχαίνει να την βγάζει καλά καμιά φορά και κανένας δικός μας. Σήμερα χρειάζομαι τύχη. Μη την κακολογάς, θα προσευχηθώ να είναι μεθυσμένος ο δικαστής. Αλλά ένα πράγμα δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί θέλεις να το κρατήσεις αφού δεν είναι δικό σου και μάλιστα τούτο τον καιρό. Δικό μου είναι. Εγώ τον άθρεψα. Και δεν σκέφτηκες ποτέ τι θα γινόταν αν ξαναγύριζε αυτή. Στην αρχή σκεφτόμουν να της το ξαναδώσω πίσω. Αλλά μετά σκεφτόμουν πως δεν θα ξαναγυρίσει. Αχ, και ένα δανεισμένο φουστάνι, βαστάει ζέστα κι αυτό, Σου αρκίζομαι μωρόσα ό,τι θες γιατί έχεις καλή καρδιά. Το φρόντιζα εγώ για 5 πιάστρα, ώσπου Πέμπτη βράδυ ήρθε η γρούση και το πήρε, όταν ξέσπασαν οι ταραχές. Αλλά απέναντι στο Σίμων αμάρτησες. Μίλησα εγώ μαζί του. Δεν μπορεί να το χωρέσει το μυαλό του. Δεν μπορώ να διαφερθώ τώρα για κάποιον που δεν καταλαβαίνει. Πώς δεν καταλαβαίνει. Το ότι το παιδί δεν είναι δικό σου, αυτό το καταλαβαίνει. Αυτό που δεν μπορεί να καταλάβει είναι το ότι είσαι παντρεμένη και δεν μπορείς να χωρίσεις. Θα ήθελα να ανακοινώσω πως είμαι πρόθυμος να ορκιστώ. Ο πατέρας του παιδιού είμαι εγώ. Πολύ καλά, Σίμω. Θα ήθελα επίσης να ανακοινώσω πως με αυτό δεν αναλαβαίνω καμία υποχρέωση. Ούτε και η κυρία. Αυτό δεν είναι απαραίτητο, είναι παντρεμένη, το ξέρεις. Αυτό είναι δική της υπόθεση και δεν χρειάζεται να τονίζεται ιδιαίτερα. Δόξα σε ο Θεός. Δόξα σε ο Θεός, δεν έχει τουλάχιστον μαζευτεί κόσμος. Δεν αντέχω τη βρώμα του. Με πιάνει μικρανή. Καλό αξιότιμη κυρία, προσέχετε όσο είναι δυνατόν τα λόγια σας. Δεν είπα τίποτε, ήλιο συμπολάτσε. Αγαπώ το λαό, με την απλότητα και την ευθύκτά του. Αλλά είναι μόνο αυτή η μυρωδιά που μου προκαλεί μικρανία. Δεν θα έχει σχεδόν καθόλου ακροατήριο. Ο πολλής κόσμος βρίσκεται πίσω από απαραμένες πόρτες εξαιτίας των ταραχών στο βράδυ. Αυτό είναι το πρόσωπο. Παρακαλώ, αξιότιμη Νατέλα Βασβίλη, παραιτηθείτε από κάθε είδους προσβλητικές εκφράσεις. Αχ, η κυρία θα σου ξερίζωνε κιόλας το μαλλί. Αν δεν ήταν δικαστής ο Αστάκ, που είναι προστάτης των φτωχών. Αυτός βλέπει πρόσωπο και κρίνει. Φέρε μου το κόκκινο κρασί, το γλυκό. Παίρνω. Ωιμέ. Το πηγάδι δεν γεμίζει με δροσιά, λέει η παροιμία. Πρόκειται για μια εντελώς γελία υπόθεση, εξοχότατε. Γέλια. Γέλια! Η αντίθετη παράταξη απήγα για το παιδί και αρνείται να το επιστρέψει. Αρνείται. Αρνείται! Ένα πολύ γοητευτικό πρόσωπο. Σαφώς, καλή είναι. Αρχίζω τη δίκη και απαιτώ μόνο φιλαλήθεια, ιδιαίτερα από σένα. Σεβαστό δικαστήριο. Το αίμα, λέει ο λαός, είναι βαρύτερο από το νερό. Αυτή η παλιά σοφία. Το δικαστήριο επιθυμεί να μάθει ποια είναι η αμοιβή του δικηγόρου. Πώς είπατε? Α, ναι. 500 πιάστρα εξοχότατε για να απαντήσω στην ασυνήθιστη ερώτηση του δικαστήριου. Ακούσατε, η ερώτηση είναι ασυνήθιστη. Ρωτάω και σας ακούω διαφορετικά αν το ξέρω. Καλώς είστε. Ευχαριστώ, εξοχότατε. Σεβαστό δικαστήριο. Οι δεσμοί αίματος είναι ισχυρότεροι δεσμοί. Μάνα και παιδί. Υπάρχει καμία στενότερη σχέση από αυτή? Μπορεί κανείς να αποσπάσει από μία μάνα το παιδί της? Σεβαστό δικαστήριο. Το συνέλαβε στην άγια έκσταση της αγάπης. Το έφερε στο σώμα της, το έτρεφε με το αίμα της, το γέννησε με πόνους. Σεβαστό δικαστήριο, είναι γνωστό ότι και η άγρια τίγρη όταν της πάρουν το παιδί γυρίζει μέσα στα δάση ανήσυχη και αδύνατη σαν ίσιος, η ίδια η Τι φύση. έχεις να απαντήσεις σε αυτά και στα άλλα που την αδεί ακόμα ο κύριος δικηγόρος? Είναι δικό μου. Αυτό είναι όλο. Ελπίζω πως θα μπορέσεις να τα αποδείξεις. Πάντως, σας συμβουλεύω να μου πεις από τι πιστεύεις πως θα σου παραχωρήσω το παιδί. Το ανέθρεψα μόλι μου την καρδιά και μόλι μου τη συνείδηση. Και πάντα βρήκα να του δώσω κάτι να φάει. Συνήθως είχε μια στέγη πάνω από το κεφάλι του. Και εγώ υπέφερα εξαιτίας του κάθε είδους ταλαιπωρίες. Χωρίς να λυπηθώ ποτέ τα έξοδα. Δεν με ένιωξε ποτέ η δική μου άνεση. Το παιδί το έμαθα να είναι ευγενικό απέναντι σε όλους. Και να αγαπάει τη δουλειά όσο το είναι δυνατό. Είναι μικρό ακόμα. Εξοχότατε, είναι χαρακτηριστικό και το πρόσωπο αυτό δεν επικαλείται κανένα δεσμό αίματος με το παιδί. Κανέναν αγωγήτο. Κανένα. Το δικαστήριο το λαβαίνει αυτό υπόψη του. Σας παρακαλώ να επιτρέψετε σε μια πολύ βασανισμένη γυναίκα που έχει ήδη χάσει τον άντρα της και τώρα φοβάται μήπως χάσει και το παιδί της, να σας απευθύνει μερικά λόγια. Αξιότιμη Νατέλα Βασβίλη. Μια πολύ
σκληρή τύχη, κύριέ μου, με αναγκάζει να απαιτώ από εσάς να μου ξαναδοθεί το αγαπημένο μου παιδί. Είναι περιττό να περιγράψω σε εσάς τα βάστηνα μιας ληστεμένης μάνας, τις αγωνίες, τις άϊπνες νύχτες. Είναι ανήκουστο πώς μεταχειρίζονται αυτή τη γυναίκα. Της απαγορεύουν την είσοδο στο παλάτι του άντρα της. Της κόβουν τα έσοδα από τα κτήματα. Της λένε ψυχρά πως δεν μπορεί να κάνει τίποτα χωρίς το διάδοχο. Δεν μπορεί να πληρώσει τους δικηγόρους της. Δεν μπορεί! Αγαπητέ Ήλιο Σοκουλάτζη, γιατί δεν μιλούμε πως πρόκειται για τα κτήματα του Λαμπασβίλη. Παρακαλώ, αγαπητοί Σάντρο και Κάντρο Πολάτζε, συμφωνήσαμε. Φυσικά και είναι σωστό ότι η έκβαση της δίκης θα αποφασίσει επίσης αν η ψήλη μας πελάτης θα πάει στη διάθεσή της τα μεγάλα κτήματα του Λαμπασβίλη. Αλλά λέγω σκόπιμα επίσης γιατί εδώ στο προσκήνιο βρίσκεται η ανθρώπινη τραγωδία μιας μητέρας, όπως περιέγραψε η ίδια η Νατάλα Λαμπασβίλη προλίγου με τα συγκλονιστικά της λόγια. Ακόμα κι αν ο Μίχελ Λαμπασβίλη δεν ήταν ο κληρονόμος των κτημάτων, δεν θα έπαβε να είναι το πολύ αγαπημένο παιδί της πελάτησάς μου. Αλτ! Το δικαστήριο συγκινείται από την αναφορά των κτημάτων σε απόδειξη της ανθρωπιάς. Ευχαριστώ, εξοχότατα. Αγαπητέ Ήλιο Σοκουλάτζε, μπορώ να αποδείξω ότι η γυναίκα που απήγαγε το παιδί δεν είναι η μητέρα του παιδιού. Επιτρέψτε μου να περιγράψω στο δικαστήριο τα γυμνά γεγονότα. Το παιδί, Μίχελ Λαμπασβίλη, ξέφυγε από τα χέρια της μητέρας του εξαιτίας ενός ατυχού συνδυασμού γεγονότων κατά τη φυγή. Την κρούσε η πυρέτρια στο παλάτι. Ήταν εκεί την Κυριακή του Πάσχα εκεί και παρατηρήθηκε να ασχολείται με το. Η κυρία δεν ενδιαφέρεται για τίποτα άλλο παρά μόνο γιατί ρούχα θα πάρει μαζί της πριν φύγει. Ένα χρόνο αργότερα, η Κρούσε παρουσιάστηκε σε ένα ορεινό χωριό με ένα παιδί και παντρεύτηκε τον. Πώς πήγε στο ορεινό χωριό? Με τα πόδια εξοχότατε και ήταν δικό μου. Είμαι ο πατέρας, εξοχότατε. Το φρόντιζε εγώ για 5 πιάστρα, εξοχότατε. Ο άντρας είναι ο αραβωνιαστικός της κυρίας και η κατάθεσή του δεν μπορεί να έχει βαρύτητα στο δικαστήριο. Εσύ είσαι αυτός που παντρεύτηκε στο ορεινό χωριό? Όχι, εξοχότατε. Παντρεύτηκε έναν αγρότη. Γιατί δεν λέει τίποτα στο κρεβάτι. Πες την αλήθεια. Δεν φτάσαμε ως εκεί. Παντρεύτηκα για χάρη του παιδιού. Ήταν στον πόλεμο, εξοχότατε. Και τώρα θέλει πάλι μαζί σου, Θα ήθελα να καταθέσω. Δεν είμαι πια ελεύθερη, εξοχότατε. Και το παιδί ισχυρίζεσαι πως προέρχεται από την πουτανιά. Θα σου κάνω μια ερώτηση. Τι είδους παιδί είναι αυτό? Κανένα κουρελιασμένο πάσπατο του δρόμου ή ένα ωραίο από καμιά πλούσια οικογένεια? Είναι ένα κανονικό παιδί. Εννοώ, έδειξε νωρίς εξευγενισμένα χαρακτηριστικά. Έδειξε μια μύτη στο πρόσωπο. Έδειξε μια μύτη στο πρόσωπο. Αυτό το θεωρώ σαν μια σωστή απάντηση από σένα. Διηγούνται για μένα πως μία φορά πριν από την απόφαση διέκοψα τη δίκη και βγήκα έξω για να μυρίσω μία φωτέσμη από τριαντάφυλλα. Αυτά είναι κόλπα που σήμερα είναι απαραίτητα. Γι' αυτό θα κάνω τώρα γρήγορα μαζί σας για να μην ακούω όλα αυτά τα ψέματά σας, κυρίως τα δικά σου. Μπορώ να φανταστώ τι μαγειρέψατε μεταξύ σας για να με εξαπατήσετε. Σας ξέρω καλά, είστε απατεώνες. Το πιστεύω πως θέλετε να τελειώνετε γρήγορα, αφού είδα πως πληρωθήκατε γι' αυτό. Βούλωστο, πήρα τίποτα από σένα. Αφού δεν έχω τίποτε. Πολύ σωστά. Από εσάς τους πεινασμένους δεν παίρνω τίποτα. Κοντά σας θα πέθανα κι εγώ της πείνας. Θέλετε δικαιοσύνη, αλλά είστε πρόθυμοι να πληρώσετε. Όταν πηγαίνετε στο χασάπι, ξέρετε πως πρέπει να πληρώσετε. Αλλά στο δικαστή πηγαίνετε σαν σε επικίδιο γεύμα. Όταν ήρθαν να καλυβώσουν το άλογο, τους άβρωσε τα πόδια για λογόμυγα, λέει η παροιμία. Καλύτερα να ξαβρώ από το βόθρο παρά μια πέτρα από την πηγή του βουνού. Ωραία μέρα σήμερα, δεν θέλεις να πάμε για ψάρεμα, υποψαρά στο σκουλίκι. Είμαι κύριος του εαυτού μου. Είπε ο δούλος και έκοψε το πόδι του. Σας αγαπώ σε πατέρα, είπε ο τσάρος στους αγρότες και έκοψε το κεφάλι του τσάρεπης. Ο χειρότερος εχθρός του τρελού είναι ο ίδιος του εαυτός. Αλλά η πορτή δεν έχει λύθει. Έκανα στα πρόστιμο και απρεπείς εκφράσει ενώπιον του δικαστηρίου. Για να μάθεις τι θα πει δικαιοσύνη. Αυτό θα πει καθαρή δικαιοσύνη. Εμάς μας κοπανάς γιατί δεν μπορούμε να πληρώσουμε. Όσο αυτή με τους δικηγόρους της. Έτσι είναι, εσείς είστε κουτί. Καλά παθαίνετε που την τρώτε κατά κέφαλα. Επειδή θέλεις να δώσεις αυτή το παιδί μια σκηνή τόσο ωραία για να ξέρει να το σταυρώσει. Δεν ξέρεις παραπάνω δικαιοσύνη από μένα. Το κατάλαβα. Κάτι λες με αυτό. Είμαι ένας αμαθής άνθρωπος. Δεν έχω ολόκληρο παντελόνι κατά τη δίμα, αλλά κοίταξε η ίδια. Ταξοδεύω όλα για φαΐ και πιωτό. Ανατράφηκα σε μοναστήρι. Εξάλλου τη μέρα τιμωρώ και σένα με 10 πιάστρα πρόστιμο για προσβολή του δικαστηρίου. Και εκτός από αυτό, είσαι ένα εντελώς κουτό πρόσωπο, γιατί με προδιαθέτεις εναντίον σου, αντί να μου κάνεις γλυκά μάτια και να μου γυρίσεις λίγο το πισινό σου, ώστε να φανώ ευρωϊκός. 20 πιάστρα. Και 30 να γίνουν, εγώ θα σου πω τι θα με τη δικαιοσύνη σου. Μεθυσμένο κρεμμύδι. Πώς τολμάς να μιλάς εσύ μαζί μου? Δεν σκέφτεσαι τη μάνα σου που ήσουν και ανέβει κάπου και δεν τρέμεσαι που με βλέπεις να τρέμω μπροστά σου? Αλλά δέχτηκες να γίνεις δούλος τους για να μην τους πάρουν τα σπίτια που τα έχουν κλεμμένα. Από πότε ανοίγουν τα σπίτια στους σκορπιούς? Αλλά καλά τους κάνεις που τους προσέχεις. Γιατί αλλιώς πώς θα παίρνω τους άντρες μας στον πόλεμο? Που είμαι! Δεν σε σέβομαι καθόλου. Μπορεί να μου πάρεις το παιδί 1000%. Αλλά ένα έχω να σου πω. Για να επάγγελμα σηκωτικό σου να πρέπει να διαλέγει κανείς μόνο βιαστές παιδιών κατοκογλύφους για τιμωρία. Ώστε να κάθονται
τίποτα άλλο να με πούμε, έχουμε κερδίσει τη δίκη, αξιότιμη κυρία. Αχ, τον έστρεψες εναντίον σου, τώρα θα σου πάρει το παιδί. Το μπουκαλάκι μου με το άρωμα. Χρειάζομαι το παιδί. Μωρή. Κοίτα πως κάτι ξέρεις από δικαιοσύνη. Δεν πιστεύω πως το παιδί είναι δικό σου, αλλά αν ήταν δικό σου γυναίκα, δεν θα ήθελες να το έχεις πλούσιο. Τότε θα έπρεπε να πεις μόνο πως δεν είναι δικό σου. Και αμέσως αυτό θα είχε ένα παλάτι. Και τα πολλά άλογα στο στάβλο του και τους πολλούς σουτιάνους στο κατόφλι του. Τους πολλούς στρατιώτες στην υπηρεσία του και τους πολλούς παραπονούμενους στην αυλή του. Έτσι δεν είναι? Τι έχεις να απαντήσεις εδώ? Δεν θέλεις να το έχεις πλούσιο? Δικό μου είναι. Εγώ το ανάστησα, δεν το δίνω. Με κουρέλια είναι ντυμένο. Δεν είναι αλήθεια. Δεν βρήκα την ώρα να του φορέσω ένα καλό πουκάμισο. Σε χειροστάσιο ήταν. Δεν είναι κανένα γουρούνι, αλλά εδώ υπάρχουν άλλοι. Πού είναι γουρούνια? Πού παράτησες το παιδί σου? Νομίζεις να το πίσω σε εσένα, γελία. Είναι φώνησα, δεν είναι τιμωρηθεί. Εσύ ό,τι την Αντέλα μας φίλοι μας σκεφτήκατε. Εξοχότατε τα νεύρα της Μηνύτρια. Μηνύτρια και κατηγορούμενοι. Το δικαστήριο άκουσε την υπόθεσή σας και δεν διαπίστωσε ποια είναι η πραγματική μητέρα του παιδιού. Εγώ, σαν δικαστής, έχω το καθήκον να βρω για το παιδί μία μητέρα. Θα κάνω μία δοκιμή. Πάρε ένα κομμάτι κοιμωλία. Κάνε ένα κύκλο στο έδαφος. Βάλε το παιδί μέσα. Μηνύτρια και κατηγορούμενοι. Πάρτε θέση δίπλα στον κύκλο και οι δύο. Πιάστε το παιδί από τα χέρια. Η πραγματική μητέρα θα έχει τη δύναμη να τραβήξει το παιδί από τον κύκλο. Σεβαστό δικαστήριο, διαμαρτύρομαι. Γιατί η τύχη των μεγάλων κτημάτων των Ραμασβίλη θα εξαρτηθεί από μία αμφίβολη μονομαχία. Γιατί έχει άμεση σχέση με τον διάδοχο. Εκτός των άλλων, η πελάτησά μου δεν έχει τις ίδιες σωματικές δυνάμεις όπως αυτή η γυναίκα που κάνει καθημερινά σωματικές εργασίες. Μου φαίνεται καλοθρεμένη. Τραβάτε! Έλεγα εγώ θεσμή αίματος! Τι σου συνέβη? Δεν τράβηξες? Δεν κράτησα γερά. Σας παρακαλώ, εξοχότατε να με συγχωρήσετε. Αν μπορούσα να το κρατήσω μόνο μέχρι να μάθει όλα του τα λόγια, δεν ξέρει παρά μόνο 2-3. Μην επηρεάζει το δικαστήριο. Στοιχηματίζω πως και εσύ είναι δεν ξέρεις παραπάνω από 20. Καλά, θα ξανακάνω τη δοκιμή μία φορά ακόμα, οριστικά. Πάρε το παιδί. Τραβάτε! Δικό μου είναι. Πρέπει τώρα να το ξεσχίσω. Δεν μπορώ. Και με αυτό το δικαστήριο διαπιστώνει ποια είναι η πραγματική μητέρα. Πάρε το παιδί σου και πήγαινε το μακριά. Τι! Συμβουλεύω, μην μείνεις στην πόλη με αυτό. Και σε εξαφανίσου, πρώτα σε καταδικάσω για απάτη. Τα χτήματα θα δοθούν στην πόλη για να γίνει από αυτά ένας κήπος για τα παιδιά. Τον χρειάζεται. Και ορίζω να πάρει το όνομά μου και να ονομαστεί κήπος του Ασδάκ. Και τώρα σκάνω την τζιμενό μου γιατί ζεστάθηκα πολύ. Δεν κάνω σε κανένα τον όνειρο, αλλά σας καλώ όλους σε μια μικρή γιορτή έξω στο λιβάδι για αποχαιρετισμό. Να, παραλίγο κάτι να ξεχάσω πάνω στο μεθύσι μου. Να δώσω τα διαζύγια τους γκρούς από τον άντρα της. Από εσάς έχω αναλαβαίνω στα να τα πιάσω συνολικά. Πολύ φθηνά εξοχότατε, σε ευχαριστούμε. Θα τα χρειαστώ. Τότε καλύτερα να φύγουμε σήμερα και όλες το βράδυ από την πόλη. Μίχελ, σ' αρέσει? Ανακοινώνω, υπάκουα πως μ' αρέσει. Και τώρα στο λέω. Το πήρα γιατί σαραβωνιάστηκα εκείνη την πασχαλιάτικη μέρα. Και έτσι αυτό είναι ένα παιδί της αγάπης. Μίχελ, θα τραγουδήσουμε. 4 στρατηγικοί να και παν για πόλεμο στο μακρινό το Ιράν. Για πόλεμο στο μακρινό το Ιράν. Ο πρώτος από πόλεμο δεν κατέχε. Ο δεύτερος τις καπούχες δεν άντεχε. Ο τρίτος ήταν υποκειμένο γέλιο. Και ο τέταρτος φοβότανε το κρύο.
Είμαι εγώ στις ασφαλείς. Αχ, σας γελάσανε, κυρία μου. Με τους άντρες ποτέ καμιά μας δεν είναι ασφαλής. Αχ, πρέπει να αντιδράσουμε. Πρέπει να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Καθίστε, καθίστε. Θα σας εξηγήσω. Αχ, εμείς ήμασταν υπόδειγμα οικογένειας, κυρία μου. Υπόδειγμα. Με τις δουλειές μας, τα παιδιά μας. Όλα καλά. Όλα μια χαρά. Πώς άρχισε να βγει ο Στέφανος. Και να μην έρχεται. Περίμενα και μια και δυο νύχτες τίποτα ο Στέφανος πουθενά. Τηλεφωνούσα στους φίλους, τηλεφωνούσα στους κουμπάρους. Τίποτα ο Στέφανος, άφαλος. Ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Η καρδιά μου ποτέ δεν σπάσει από την τρομάρα της. Τόσα γίνονται. Αφού είχα αρχίσει και τρελαινόμουν σιγά σιγά. Τώρα σκεφτόμουν κάτι αλόκοτα και παράξενα πράγματα. Βρελέξαν ο Στέφανος τίποτα πράγματα και να τον έχουν σκοτώσει και να τον έχουν πετάξει σε κανένα οικόπεδο. Και όταν με ξυπνήσω ένα πρωί θα ανοίξω την εφημερίδα και θα δω τον Στέφανο μισοφαγωμένο από τα ψάρια. Μάλιστα. Όλο κάτι τέτοια σκεφτόμουν. Αλλά πάνω που ετοιμαζόμουν να τρέξω στην αστυνομία και να τους εξηγήσω τους φόβους μου, τσουπ, έπρεπε να κύριος. Στέφανε, πώς σου να εξαφανίστηκες 4 μέρες. Χαρτιά μου, αλήθεια. Χαρτιά. Έπεφτα και κοιμότανε στο κρεβάτι μέχρι τις 12 τα μεσάνυχτα, ύστερα ξύπναγε πάλι, έκανε το τουζάκι του και εξαφανιζόταν για άλλες 4-5 μέρες. Αυτό το χαρτιά δεν το κατάλαβα ποτέ. Γιατί μου το έλεγε, για να με καθησυχάσει. Καλό πράγμα δηλαδή είναι τα χαρτιά. Τότε ήταν που άρχισε να ρισικώ σοβαρά. Ουρανία, είπα στον εαυτό μου. Για να λέει ο Στέφανος χαρτιά έτσι με ελαφρά την καρδία, τα χειρότερα πρέπει να συμβαίνουν. Και στο λέει για να σε βάλει σε λάθος δρόμο, να πελαγοδρομήσεις. Και μια μέρα να σου πει ξαφνα. Έτσι που να μην το περιμένεις και να μην μπορείς να αντιδράσεις, γιατί θα είναι πια πολύ αργά. Και θα έχει οριμάσει το πράγμα. Τα ξέχασες τι πέρασες για να το παντρευτείς. Πώς ξεγλίστραγες σαν το κέλι, τα ξέχασες. Λίγο σκαμπιεράζει το κομμάτι που δεν το αλλάσανε. Έτσι είπα στον εαυτό μου. Και έτρεξα σε ένα τεντέκι. Σήκωσέ το! Συγχωρείτε. Και παρακολούθα το να δούμε πού πάει και τι κάνει. Και το παρακολούθησε ο άνθρωπος. Και όχι μόνο μου είπε πού πάει, και μαγνητοτενίες μου έφερε. Και φωτογραφίες, μάλιστα φωτογραφίες. Καλά το είχα καταλάβει εγώ. Ο Στέφανος το είχε φτιάξει με τη Μαριάννη την Ξανθιά. Αυτή που είχε έρθει να μας ζητήσει δουλειά. Και εγώ η ηλίθεια τον έπεισε να την πάρει. Για να μην καταλήξει στον δρόμο. Και γίνει πουτάνα, η πουτάνα. Αυτά ήταν τα χαρτιά και τα ξέφυγε. Όταν άκουσα τέτοιες μαγνητοτενίες, τότε ήταν που μου σηκώθηκε η τρίχα. Μέγερα με ανεβάζανε, μέγερα με κατεβάζανε. Και αυτή η πουτάνα, η Τζούλα, ήθελε να της πάρει και γούνα. Δεν της έφτανε το παλτό, ήθελε και γούνα. Και αυτός ο ηλίθιος άντρας μου της την πήρε. Και όχι μόνο γούνα της πήρε, και τηλέφωνο της έβαλε. Και ήταν έτοιμος να της αγοράσει και αυτοκίνητο. Αλλά το παζάρι δεν βλέπεις, γιατί του πέφτει ακόμα ακριβό. Αλλά αυτή επέμενε κι αν δεν επέμενα εγώ μέσα στις γιορτές. Σίγουρα θα της το είχε πάρει. Στον αέρα τον είπε να μας θυμάσει ο ηλίθιος. Στον αέρα. Είχε μπει στα χρέη ως το λαιμό. Το μαγαζί βέβαια και δεν είχα να κλείσει. Ουρανία, είπα στον εαυτό μου, αν δεν θες να καταστραφεί εν μία νυχτή το έργο μιας ολόκληρης ζωής, πρέπει να επέμβεις και να πνευόλα. Πρέπει να αφήσεις τις ευγένειες στην πάντα και να διεκδικήσεις τα δικαιώματά σου με νύχια και με δόντια. Και αντέδρασα, κύριε μου. Αντέδρασα. Πήρα τα παιδιά μου, τον Τάκη και το Χάρη, 19 ο ένας, 21 ο άλλος, και τους είπα το και το. Όλα τους το είπα. Ο πατέρας σας, παιδιά μου, πάει να μας βγάλει στον δρόμο για το χατήρι μιας κυματικάς που να μας εξαγλιώσει. Πρέπει να αντιδράσουμε. Και όχι μόνο με λόγια. Γιατί από λόγια αυτός δεν είχα πάρει. Τώρα που θα γυρίσει να κοιμηθεί, θα το πιάσουμε και θα το σπάσουμε στο ξύλο. Και συμφόρησα τα παλικάρια μου. Και πήρανε 2 στυλάρια αυτοί και ένα καλώδιο εγώ και περιμέναμε την επιστροφή του ασώτου.
Μόλις μπήκε μέσα, το πιάσαμε και τον κάναμε ταλατσού. Σφάλαζε και ζητούσε βοήθεια. 3 μήνες έμεινε στο νοσοκομείο. Έτσι μου δόθηκε ευκαιρία και ανέλαβα εγώ τα ηλία. Ανέλαβα και το σπίτι και το μαγαζί, εγώ εξ ολοκλήρου. Και έβαλα τάξη και έβγαλα τα χρέη και έσωσα καυτόν τον ηλίθιο από του χάρου τα δόντια. Την οικονομική καταστροφή δηλαδή. Αλλά το πράγμα δεν σταμάτησε εκεί. Γιατί ο Στέφανος είναι αγύρι στο κεφάλι. Και άμα του μπει μια ιδέα δεν του τη βγάζεις με τίποτα. Είχε ξετρελαθεί τόσο μαζί της που χρειάστηκε να το σπάσουμε στο ξύλο 3 φορές. Και να απειλήσουμε τον ίδιο με θάνατο και αυτή την αναμόρφωση προσώπου. Μόνο έτσι βάλανε μυαλό και χωρίσανε. Και από τότε, δόξα σου ο Θεός, τη ζωή μας κύλησε όμορφα και ευτυχισμένη. Κατάλαβες την πουτάνα! Πήγε να μου κλείσει το σπίτι! Η αχάριστη! Η αχάριστη! Σήκωσέ το! Έλα Χριστίνα μου, έλα! Δεν είναι καιρό! Δεν είναι καιρό! Ράβομαι! Για το γάμο! Εσύ τι έκανες, έγραψες τίποτα? Τίποτα. Εγώ έγραψα 2. Ένα μεταξωτό μπλε σιέλ με ροζ αμφάκι για την εκκλησία και μία μουσελίνα με κίτρινες και καφέ σκιές για το τραπέζι κατόπι. Για το πρώτο βρήκα κάτι σκουλαρίκια με μπλε ψηλή χαντρίτσα σαν το άλφο στη Μαριό Χριστίνα, καταλαβαίνεις. Αλλά δεν βρήκα τη τσάντα και την παπούτσια να πάρω. Καλά θα μου πεις και εσύ τη γνώμη σου. Με τη μουσελίνα, αλλά να μην βάλω σκουλαρίκια. Έχει και στο κορτέ, με να βάλω το χρυσό των μεταγιών. Ναι. Για το άλλο που νόμιζα πως θα με παιδέψει, βρήκα κάτι παπούτσια και μια τσάντα, πες, κρέπ, κροκοδιλέ, με μια χρυσή καφίτσα στο πλάκι. Wow! Αλλά όσο και τώρα δεν ξέρω τι να κάνω. Να τα πάρω άσπρα, να τα πάρω μπλε. Να βάλω τα λουστρίνια μου. Δεν ξέρω τι θα κάνω, Χριστίνα. Άκου, και μη μου πεις για σπατάλες και σπατάλες, αυτά μια φορά γίνονται. Μια φορά βγαίνουμε κι εμείς έξω. Σαν το γύφτο θα πούμε. Όχι. Αυτό που με στενοχωρεί. Δεν έχω βρει τα χιόλια ακόμα. Και όχι πως ο Νίκος δεν μου παίρνει, δεν πρόθυμος είναι ο άνθρωπος. Αλλά ξέρει ποια Χριστίνα μου τώρα. Το χεράκι μου. Ξέρετε. Είναι λιγάκι χοντρό. Και δεν βρίσκομαι έτοιμο. Πρέπει να το παραγγείλουμε, Χριστίνα μου. Και πάει λέγοντας. Τα νέα σου. Στις 7 το απόγευμα, ανεβαίνει το οικογενειακό δράμα «Η γάμη του Γιώργου Τρανάκη και της Στέλιας Μεδράκου». Πρωταγωνιστής γαμπρός Γιώργος Τρανάκης. Πρωταγωνίστρια νύφη Στέλια Μεδράκου. Σκηνοθεσία ο κουμπάρος Ιωσήφ Καραγάτσης. Τι έγινε. Για όλα ας όψετε η μαμά. Η μαμά. Τα καταστραφείς μου έλεγε. Τα καταστραφείς μου έλεγες και είχε χλωμιάσει η κακομοίρα. Πού πας στην πόλη στα καρτσακόνη. Το θέατρο δεν είναι για ανθρώπους σαν και εσένα. Εσύ έχεις προσόντα, κορίτσι μου. Εσύ μια ζωή την έφαγες στα τρανία. Πού θα τα αφήσεις τώρα όλα αυτά, έτσι θα τα πετάξεις. Στο θέατρο τα κρέμουν εκείνοι που δεν έχουν που την κεφαλή κλείνει. Εκείνοι που δεν έχουν κανένα ποσό. Οι ψήλες, οι πιναλέοι. Ξύπνα, κορίτσι μου, ξύπνα και μη γίνεσαι θύμα. Ξύπνα, δεν είναι όπως τα παρουσιάζουν τα πράγματα. Θα αντέξεις εσύ, ένας ακέραιος άνθρωπος. Όλες αυτές τις ταπεινώσεις, όλη αυτή τη φτώχεια, τη μιζέρια, θα αντέξεις εσύ. Όλη αυτή την ανασφάλεια, σε ρωτώ, θα τα αντέξεις. Όχι, όχι, δεν θα αντέξεις. Τα νεύρα σου θα κουρελιαστούν και θα έχουμε δράματα, κορίτσι. Το μόνο που θα καταφέρεις, ξέρεις που είναι. Σε ρωτώ,
Ξέρεις τι είναι? Να καθυστερήσεις για 5 ολόκληρα χρόνια την είσοδό σου στη ζωή. Αυτό θα καταφέρεις. Εδώ είμαι και εδώ είσαι. Και αν εγώ ψεύτρα, σου επιτρέπω να έρθεις και να με πτήσεις. Πόσο ψεύτρα να μου πεις? Όσο για τους φίλους σου, αυτούς τους κουρελίδες που μου μαζεύεις εδώ και μου κάνετε πρόβες και μου σηκώνετε τη γειτονιά στο ποδάρι, όσο για αυτούς ένα σου λέω και βάλω καλά στο μυαλό σου. Μόλις περάσουν τα χρόνια και μόλις τον δεν έχει ψωμί, θα τους δεις να λακίζουν και να βολεύονται. Και όταν σε συναντάς στον δρόμο, ούτε που θα γυρίζουν να σε κοιτάξουν, ούτε που θα σου μιλάνε. Γι' αυτό σου λέω πρόσεξε. Πρόσεξε πολύ. Πρόσεξε, μην είσαι εσύ το θύμα. Πρόσεξε, μην γίνεις εσύ το προσωπικό. Παράδειγμα, διότι εσύ με τον άλλα που κουβαλάς με την αφέλεια που σε διακρίνει εκεί το πας. Να σε έχουν το πρώτο σου και το πάνω σου. Παντρέψου το Γιώργο. Παντρέψου το Γιώργο που είναι παιδί με μένα και σε θέλει ο άνθρωπος. Κι άσε τους άλλους να πρίπτονται. Παντρέψου τον όσο είναι καιρός. Γιατί στο λέω και να το ξέρεις. Σε λίγο με τα καμώματά σου θα αλλαγήσει κι αυτός. Δεν είναι άγιος ο άνθρωπος να τα καταπίνει όλα. Αυτά μου λέγε η μάνα μου, πού μυαλό μου. Αεροβατούσα. Έκανα του κεφαλιού μου. Κι όπως είναι φυσικό, τα έφαγα τα μούτρα μου. Δυστυχώς. Όλα όσα μου κοπανούσε η μάνα μου από το πρωί μέχρι το βράδυ, δυστυχώς, αποδείχθηκαν σωστά. Το θέατρο σκατά. Περάστε σήμερα, περάστε αύριο, θα σας τηλεφωνήσουμε εμείς. Αν το άλλο, δεν έχουμε να σας πληρώσουμε και ούτε και ξέρουμε ποτέ αν θα έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε. Αυτά με το θέατρο. Οι φίλοι αρχίσανε να κόβουν λάσπη σιγά σιγά. Βρήκε ο καθένας τον άνθρωπό του. Βρήκε κι εγώ το δικό μου. Γιώργο, σ' αγάπησα τελικά και θέλω να γίνω γυναίκα σου. Έλα, πουλάκι μου, δεν μπορώ να σου μιλήσω τώρα. Γίνονται πράγματα και θάματα, κλείσε. Τι συγχαμένη! Τι συγχαμένη! Αλλά μήπως είναι η πρώτη φορά? Αλλά μπορώ να μιλήσω, θα μας πρωτοζηλεύουμε κιόλας. Τι πειράζει, παιδί μου, που συμπαθεί εμένα ο κύριος διευθυντής και τον ρίχνει τάχα μου δίνει στο συνδικαλισμό. Εμείς τι είμαστε δηλαδή? Είμαι γλύφτρα εγώ. Εγώ, επειδή δηλαδή κάνω τη δουλειά μου σωστά, ό,τι μου πει εμένα ο κύριος διευθυντής. Στέκει αυτή όρθια από το πρωί, ούτε τρώει, ούτε πίνει. Για τη σιλουέτα της το κάνει και πάει και έρχεται και πάει και έρχεται για να την καμαρώνουμε. Η σκατιάρα. Όλο με το χαμόγελο στην πελατεία. Όμως σε μένα βγάζει όλη της την κακία. Παίρνω να φάω ένα γιαουρτάκι, θα το πετάξει. Πνιγόμαστε, βρερινούλα μου τώρα. Να πάει να πνιγεί αυτή. Έχω γραφική δουλειά, Λίνα μου, της απαντάω. Μου ανέθεσε ο κύριος διευθυντής. Με συγχωρείς, καλή μου, δεν επήγει νομίζω. Δεν προκάνω να απαντήσω, το διεκπεραιώνει μπροστά στον πελάτη να με εκθέσει. Εννοείς, το κορίτσι λάστιχο. Όλα τα σφάζει, όλα τα μαχαιρώνει. Μόλους φιλίες, όλοι τη θαυμάζουν. Μέλη έχει το γραφείο της. Και τους ξέρει και όλους με τα ονόματά τους. Γιατί δεν πήγες πολίτρια στο Μινιό? Εδώ είναι τράπεζα, κυρά μου. Και αν έχεις εσύ πτυχία, έχουμε κι εμείς. Δεν πουλάμε σουτιέν. Έρχονται όλοι φτιαγμένοι από το χάραμα. Άλλο στο μακρύ του, άλλο στο κοντό του. Θα χαλάσω από τη ζαχαρένα μου. Όχι. Και το μιλαράκι μου θα φάω τώρα. Αργά, αργά. Άνθρωπος είμαι κι εγώ. Ας τα κάνει όλα η βιονική γυναίκα. Να πάρει και το γραφείο. Αρχίδια θα πάρει. Η σκρόφα. Χώνεται μέσα σ' όλα, κάνει και την ξύπνια. Έβγαλε μια γλωσσάρα χθες στον κύριο διευθυντή. Κάτι της είπε για να δάνει ο δικός μου άνθρωπο και τα ξεσκάλισε όλα ως την ώμος Αΐνης. Το τζάκισε στις ερωτήσεις στον Χριστιανό. Στο τέλος δεν άντεξε, την ξέχεσε. Πρώτη φορά την είδα να κλαίει. Δεν τη λυπήθηκα καθόλου. Σκατοκόριτσο. Τι μας το παίζει, η Ρομπέτο Δασάμ. Τα δάκρυα, αλλά και η γλώσσα, γλώσσα. Βούλος στο κυρά μου, διευθυντής είναι ο άνθρωπος, ξέρει τι κάνει. Με το σπαθί μου την πήρε τη θέση μου, κύριε, και έχω υποχρέωση να ελέγξω, του είπε. Και τι να ξεπίσω το μαλλί. Αυτό για μένα. Η πουτάνα. Εντάξει, είχαμε κι εμείς ένα μέσο. Ποιος παίρνει αλλιώς δηλαδή? Για την ομορφιά με πήραμε. Και εμείς βγάλαμε πανεπιστήμια να δεν δημοστράρουμε 3 την ώρα, βλέπεις. Ποιο σπαθί σου, κυρά μου, ποιο σπαθί σου. Δεν θα πέρασες ποιος ξέρει από πόσα κρεβάτια. 2 μέτρα γκόμενα, εδώ που τα λέμε. Και από μαλλί.
και αποντήσιμο. Πανεγγέλικα κιόλα. Ευτυχώς που το αυτό, το βρίζω από μέσα μου. Και ξεφύγω λίγο γυναίκα. Με σύγχυσε πάλι, με σύγχυσε. Δεν θα το φύγω το χαπάκι. Ένα γιατρό. Αυτοί οι γιατροί με πήραν στο λαιμό τους. Αυτοί οι γιατροί με καταστρέψαν. Όλα μου τα γκρέμισαν όλα. Στα καλά του καθημένου. Στα καλά του καθημένου. Μια χαρά τα είχα κανονίσει εγώ με τον άντρα μου. Και ήρθαν αυτοί, μου δώσαν μια και μου τα γκρέμισαν όλα. Στην άμμο έκτιζα τόσα χρόνια εγώ, ρε. Στην άμμο. Πέστε μου, γιατρέ μου. Πέστε μου. Τον ξορκισμένο έχω. Πέστε μου. Δεν με πειράζει. Θέλω να ξέρω. Να κανονίσω από εδώ και πέρα. Δεν με καταλαβαίνει. Πέστε μου. Είναι σκληρό παιχνίδι εγώ. 2 χρόνια ζωής, κυρία μου. Ούτε 2 χρόνια ζωής. 2 χρόνια ζωής. Καλά είναι και αυτά. Εντάξει. Ευχαριστώ. Τι 2 χρόνια ζωής, ρε! Που έχουν περάσει 5ο και ακόμα ζω! Ακόμα ζω! Όλα τα πέταξα! Όλα τα τίναξα στον αέρα! Το σπίτι μου, τον άντρα μου, το παιδί μου. Έμεινα ξεκρέμαστη με ένα στήθος, ρε πούστη γιατρέ! Με ένα στήθος! Και έρχεσαι εσύ και μου λες πως θα ζήσω! Πώς θα ζήσω, τα πέταξα όλα! Πώς θα ζήσω που τα χάλασα όλα! Ζήσε, Λέλα μου, και χέστος, έλεγα από μέσα μου. Ούτε 2 χρόνια ζωή σου μένουν. Ζήστε κατά πως θες! Αυτοί που θα μείνουν εδώ, άστος να κουρεύονται! Εσύ θα φύγεις. Εντάξει. Αυτοί που θα μείνουν εδώ, ας κάνουνε καλά, ας κάνουνε καλά. Τι να το κάνω που γιατρεύτηκα, ρε. Τι να το κάνω αφού χάλασα τη ζωή μου. Έχασα τον έλεγχο με αυτά τα τελεσίγραφα, ρε πούστη γιατρέ. Έχασα τον έλεγχο. Προδόθηκα. Πέταξα τη μάσκα. Τώρα τρέχω όλη μέρα. Σαν ζουμί και δεν φτάνω. Δεν αντέχω άλλο. Αλλιώς τα είχα κανονίσει εγώ. Αλλιώς. Βαρέθηκα, ρε. Βαρέθηκα, κουράστηκα, θέλω να τελειώνω. Σπάσανε τα νεύρα μου. Σπάσανε τα νεύρα μου. Έλα, Χριστίνα μου. Φρικώδης η κατάσταση. Φρικώδης. Άκου να φρίξεις. Πρώτα κοιτάει για πάρτι της αν έχει κανένα αυγό στο ψυγείο και ύστερα σκέφτεται τα παιδιά της. Εγωίστρια. Θρυμμένη. Το Μάρι σου λέω. Και όχι μόνο αυτό. Έχει και μια γλώσσα. Θεός να σε φυλάει. Πέφτει και κοιμάται από τις 12 το μεσημέρι. Άκουσον. Και αυτός ο αθώος ο άντρας της. Αυτό το θύμα. Τι λες ότι βρίσκεις στο τραπέζι να γυρνάει τη δουλειά. Φαγητό. Φαγητό, ρε Χριστίνα. Μια λεκάνη βρίσκει με βρεγμένα ρούχα και μια χαρτοπετσέτα που γράφει με μεγάλα γράμματα. Να τα πλώσεις! Και πάει η Χριστίνα μου άνθρωπος, μια-δυο ανεβαίνει τις σκάλες. Ντάλα μεσημέρι και αρχίζει το άπλωμα. Και μη μου πεις είναι καθαρή και καθαρή. Τι καθαρή έκανε και παραπαλιά κούτσουρα μου τσαπουνάς. Μια φορά τη βδομάδα σκουπίζει και ύστερα κλείνει και διπλωματαλώνει πόρτες, παράθυρα και όλους τους φετίδες. Και πλώνει εφημερίδες στο πάτωμα και κάνει το σπίτι μου αυσολείο. Και αν δει τα παιδιά να τρέχουν στο χολ, τα λιώνει στο ξύλο. Καθαρή. Μέσα σε 2 χρόνια έβαψε το σπίτι της. Πάντα πρόλαβε και λερώθηκε λίγο το σπίτι μου, δεν στέλνωσε καλά. Και αυτόν τον αθώο τον άντρα της τον έβαλε και της πήρε 2 γούνες. Τι 2 γούνες, καλέ. Ποιος έχει βρει τη σήμερα ημέρα 2 γούνες. Άλλοι δεν έχουν να φάνε. Και σπάταλη, Χριστίνα μου! Σπάταλη! Έκανε λάθος ο υπάλληλος και έφερε το λογαριασμό στη δική μου πόρτα. Τα ανοίγω και τι να δω! 3.000! 3.000!
Πότε πρόλαβε και τις έγραψε 3 χιλιάδες. Νερόκες! Νερόκες βρεζό! Όχι φυσικά, τον υδρότη και το αίμα του ανδρόσουκες. Γιατί τα κάνουν αυτά τα σπάταλα, τα νευρικά και τα ιστερικά. Κάτι της λείπει. Κάτι της λείπει! Τι είναι αυτό, Χριστίνα μου, τι είναι αυτό που της λείπει? Θέλει να εξαφιώσει τον άντρα της και να το σκάσει με τον πρώτο τη Χόντα. Και να έχει το δίκιο του κόσμου το μέρος της, γιατί ξέρεις τι θα πει! Χαρτιά και ποτό ήταν άντρας αυτός που διάλεξε και πήρα. Ας μην τα συζητάμε καλύτερα, γιατί κανείς δεν ξέρει τι του τυχαίνει. Γεια σου, Χριστίνα μου, γεια. Ρε αγοράκι, πες μας καμιά ιστορία από το στρατό έτσι, να αλλάξει το κλίμα. Ναι, πες. Ρε, θυμάσαι που όλα κακώς είχε βάλει να κάνεις ερωτική εξομολόγηση σε μία λάμπα? Έλα, πες. Πες εσύ να ιστορία για αυτό κοίτα και του σκύλους. Όχι εσύ πρώτα. Εσύ πες. Εσύ πες. Εσύ. Πίνω πανταράκι και έχω ένα μικρό μεράκι που κράτουσα μέχρι τώρα μυστικό. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Λίτσα! Ρε Λίτσα, αγάπη μου, σ' αγαπώ πολύ, μωρό μου. Αγαπώ το δέρμα σου, αγάπη μου, αγαπώ το στρογγυλό σου χαλακρό κεφάλι που λάβει μέσα στη νύχτα της ζωής μου, Λίτσα. Μου κρατάει συντροφιά. Είσαι δικιά μου, ρε Λίτσα. Είσαι δικιά μου, κατά δικιά μου. Χωρίς εσένα, ρε αγάπη μου, γυάλινη και λαμπερή, χωρίς εσένα, βυθίζομαι στα σκοτάδια της μοναξιάς, ρε Λίτσα. Λίτσα. Αχ, ρε Λίτσα. Εσένα. Ο φάρος μου. Μέσα στη ζωή, ρε Λίτσα. Σ' αγαπάω, ρε Λίτσα, σ' αγαπάω. Και θέλω να σε παντρευτώ, ρε Λίτσα. Θέλω να σε παντρευτώ. Ρε Λίτσα, άκουσε. Πες τον, ρε αγάπη μου, πες τον, Σε ευχαριστώ που δέχτηκες, ρε Λίτσα, σε ευχαριστώ. Έλα πάνω, σε έφυγε από πάνω μου. Και τώρα να μιλήσουμε σοβαρά. Λίτσα, αγάπη, στήσε αυτή και άκου αυτά που θα σου πω. Και πρώτα απ' όλα, όταν θα παντρευτούμε, εγώ μόνο θα έχω το δικαίωμα να σε σβήνω και να σε ανάβω, αγάπη μου. Εγώ μόνο και κανένας άλλος. Και πρόσεξε, Λίτσα, στο λέω για να το ξέρεις. Εγώ μόνο για σένα θα ζω μέσα στη ζωή και για κανέναν άλλον. Πρόσεξε λοιπόν, Λίτσα! Μη δεχτείς να σε ανάψει ξένο χέρι, γιατί τότε, αγάπη μου, στο λέω και να το ξέρεις. Τότε θα σε ξεβιδώσω και θα σε κάνω θρέσα! Αυτά είχα να σου πω. Γυάλινη και λαμπερή μου αγάπη. Α, και κάτι ακόμα. Ότι θα κάνουμε πολλά παιδάκια, γυάλινα και λαμπερά, που θα γίνουν μεγάλα και τρανά και θα φωτίσουν τον κόσμο όλο. Καλά είναι. Καλά. Ναι, φίλε, το Porsche 945 το έχεις δει? Μιλάμε και χαμώ τα αυτοκίνητα, έτσι. Ρε, τι BMW και κουραφέξαλα, ρε. Εδώ σου μιλάω για το Porsche 945. Τι? Αποκλείεται, ρε. Ρε, αποκλείεται σου. Ρε, δεν κυκλοφορούν εδώ πέρα τέτοια. Με ξένο αριθμό. Α, σίγουρα, εντάξει, αυτό πάω πάσο. Με ξένο αριθμό κυκλοφορίας μπορεί.
Τι έκανες? Έσκυψα και το προσκύνησα. Έσκυψα και το προσκύνησες. Αλήθεια, έλα όμως. Και εγώ σπέσου το ίδιο θα έκανα. Αφού μιλάμε για γαμό το αυτοκίνητο. Ναι, την μπεμπέ. Ρε κόλλημα με την μπεμπέ. Δεν λέω, και αυτή καλή είναι. Αλλά εδώ μιλάμε για το αμάξι. Τι να λέμε τώρα. Εννοείται. Το Ferrari το είδες? Α, το είδα, το είδες. Που κυκλοφορεί εδώ πέρα. Δεν είναι Ferrari. Δεν είναι Ferrari. Και τι είναι? Τετομάζο. Τετομάζο, είσαι σίγουρος Τετομάζο? Έγραφε και πρώτο, Κλάι. Σίγουρα. Πω ρε φίλε. Θα πάρουμε ποτέ τέτοιο αμάξι εμείς? Όχι. Τι κάνεις? Πουλάω ένα ντόπερ. Και πόσο το δίνεις? 10.000! Πας καλά, 10.000 για ένα ντόπερμα. Αυτά ρε άμα γίνονται 3,5 χρονών τρελαίνονται και τρώνε και βγουνε μπροστά τους. Γιατί τρελαίνονται? Ένα φόκαλο που έχουν στο κεφάλι τους. Μεγαλώνει και μπαίνει στο μυαλό τους. Γι' αυτό αυτά, άμα γίνονται 3,5 χρονών, τα πάνε στο πτυνέτο και τα σκοτώνει. Γιατί άμα τρελαθούνε, τρώνε και βγουνε μπροστά τους. Εντάξει! Εγώ είναι τόσο θα πάρω. Πού θα το βρεις? Θα μου δώσει ο Σπύρος το δικό του, τι θα το βρω. Μα αυτό είναι μαύρο! Και τι έχει που είναι μαύρο, τι σχέση έχει που είναι μαύρο. Τα μαύρα είναι τα σπάνια. Τι μιλάτε, Χριστός το κάνεις. 70.000 κάνει, 70.000. Πού θα μου πεις εμένα ότι ξέρεις από σκυλιά? Ξέρω από σκυλιά. Επιμένεις? Ναι, επιμένω. Επιμένεις? Επιμένω! Δεν έχεις ποτέ στο σκύλο. Καλά, όχι, εντάξει, ξέρεις, δεν λέω, ξέρεις. Πώς είναι το ρωσικό τονικό σκύλο, Το ρωσικό τονικό Πώς είναι, για πες μου, για πες Θα μου. σου πω, παιδί, τι κάνεις? Εντάξει ρε αγόρι. Πώς είναι, ακούω, περιμένω, πώς είναι. Θα σου πω. Το ρωσικό τονικό Ναι, το ρωσικό τονικό σκύλο. Λοιπόν, ακούρα, άσε με να πω. Είναι άσπρο! Τι άσπρο ρε, σκούρο είναι. Σκούρο και έχει το τρίχωμά του σγουρό. Και μέτριο. Πού μέτριο? Στο ανάστημα μέτριο. Πού θα ήταν μέτριο? Εντάξει. Και νευρικό. Πολύ νευρικό. Κατάλαβα! Θα μου πεις εμένα ότι ξέρεις από σκυλιά. Ξέρω από σκυλιά. Επιμένεις. Επιμένω! Ωραία, ξέρεις, δεν λέω, ναι, ξέρεις. Πώς το κρατάνε δεμένο, Έτσι. Είσαι σίγουρος? Είμαι σίγουρη. Η τελική σου απάντηση. Δεν αλλάζει γνώμη. Να ρε που το κρατάνε δεμένο. Χάπια ερεμιστικά ρε του δίνουν. Χάπια ερεμιστικά γιατί είναι νευρικό. Χάπια ερεμιστικά και τέζα το σκυλί. Εντάξει. Πού θα μου πεις εμένα ότι ξέρεις από σκυλιά? Περίμενε, θα κάνουμε ένα τεστ. Το σκυλί από το Θιβέτ, πώς είναι? Το σκυλί από το Θιβέτ. Ναι. Πώς είναι, έλα. Ναι. Ναι. Ξέρει αυτή από σκυλιά και δεν ξέρω εγώ από σκυλιά. Το σκυλί από το Θιβέτ είναι μαύρο. Ναι, για πες. Στην μπλε γλώσσα. Έχεις τη μπλε γλώσσα στο ζωικό βασίλειο. Στο Θιβέτ είναι μπλε γλώσσα. Κάτσε. Συγχαρητήρια, μπράβο, ρε ιδέα είχες! Το χρέος. Δεν κατάλαβα. Αλλά και μια πλάκα κάνανε. Εγώ από μικρή ήμουν ζωηρός χαρακτήρας. Μου άρεσε να διασκεδάζω, να πίνω, να γελώ, να γλεντώ, να τραγουδάω. Μ' άρεσε να το διασκεδάζω. Δεν μου άρεσε να μένω κλεισμένη σε 4 τύπους και να αγαπάω συνεχώς τον ίδιο άνθρωπο. Όχι, να τον περιμένω όλη μέρα να γυρίσει για να τον κάνω ευτυχισμένο. Εγώ ήθελα να ζω την κάθε μου ώρα και στιγμή σαν να είναι την τελευταία μου ώρα και στιγμή. Δεν με ενδιέφερε να τακτοποιήσω τη ζωή μου με ένα και μόνο πρόσωπο. Με καταλαβαίνετε, πιστεύω. Όταν και οι άλλοι όμως τα κατάλαβαν όλα αυτά, ξέρετε πώς με είπαν? Με είπαν αλήθεια. Μου έδωσαν μια και με πέταξαν στον δρόμο. Μικρό κορίτσι. Ευτυχώς όμως, εγώ δεν έχασα την ψυχή μου. Τι να γίνει όμως. Έτσι όμως. Από εδώ και πέρα τι γίνεται. Ο χαρακτήρας σου είναι αυτός που είναι. Εσύ πώς θες να ζήσεις τη ζωή σου? Ωραία. Θέλω να ζήσω ωραία. Ωραία! Με αυτό το χαρακτήρα μόνο ωραία δεν θα ζήσεις. Ή πρέπει να αλλάξεις χαρακτήρα ή να μάθεις να υποκρίνεσαι. Πράγμα απαραίτητο. Ή θα γίνεις μια κοινή. Του δρόμου. Ή τραβαπέτα. Να γλιτώσουμε μια και έξω.
ευθύς άνθρωπος. Διάλεξα το τρίτο και έγινα του δρόμου. Έγινα πόρνη, φίλοι μου, και σας ορκίζομαι, πέρασα ζωή χαρισάμενη. Γιατί εγώ δεν ήμουν κανένας βλάξ και τα κινητά μου έχω και τις καταθέσεις μου και ωραία την πέρασα τη ζωή μου. Τις πιο όμορφες στιγμές τους, κάποιοι από εδώ μέσα, μαζί μου τις περνάνε, στην αγκαλιά μου. Αλλά εγώ δεν πάω με ποιον άλλο. Εγώ διαλέγω, πρέπει να ξέρετε. Και τα κορίτσια μου όλα στο σπίτι ένα και ένα. Με τις γλώσσες τους, με τα πτυχία τους, ξέρουν να μιλάνε, ξέρουν να στέκονται. Όχι, όχι, για τίποτα δεν μετάνιωσα. Για τίποτα. Στην αρχή είχα κάποιες τύψεις. Πρέπει να το ομολογήσω. Τι έκανες, Μαρία μου, έλεγα. Τι έκανες. Όλες οι φίλες μου τακτοποιήθηκαν. Παντρεύτηκαν. Φτιάξαν το σπίτι τους, τη ζωή τους. Εσύ Μαρία μου, τι έκανες. Μόνη θα μείνεις. Μόνη και πεινασμένη. Εγώ, μόνη και πεινασμένη. Εγώ έζησα στα γεμάτα, φίλοι μου. Γνώρισα ενδιαφέροντες ανθρώπους, υπουργούς, επιστήμονες, βουλευτές. Και έζησα κάργα που λέμε και στη γλώσσα μας. Και όταν θα έρθει η στιγμή να κλείσω τα μάτια μου, ούτε που θα με πιάσει πανικός. Ούτε που θα με πιάσει πανικός. Γιατί έζησα. Τίποτα δεν χαράμισα στους τύπους. Τίποτα δεν κράτησα μέσα μου. Έζησα με 1000 αισθήσεις. Έζησα. Κι ούτε που νιώθω ότι κάνω κάποια μακριά. Ίσα-ίσα. Χαρά και ευτυχία νιώθω. Χαρά και ευτυχία. Δεν σακάτεψα τη ζωή μου σε ένα σπιτάκι εδώ. Έζησα. Έζησα. Γι' αυτό με βλέπετε και τόσο ήρεμη. Να σου πω εσένα. Την παροιμία που λέει εδώ ο κόσμος καίγεται και τα λοιπά και τα λοιπά. Δεν σου λέει κάτι. Μας έχεις γραμμένο, θα συμμερίζεσαι τον πόνο μας. Εδώ έχουμε πει τις ιστορίες της ζωής μας. Μέσα ψυχά μας. Τα μέσα μας και τα έξω μας. Εκτεθήκαμε κι εσύ. Εγώ δεν μπορώ να ζήσω χωρίς μουσική. Μια μεγάλη παρηγοριά μέσα στη ζωή μου ήταν πάντα η μουσική. Όχι όμως οποιαδήποτε μουσική. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Παραδείγματος χάρη. Εγώ με τίποτα δεν μπορώ να αντέξω αυτά τα τερατώδη λαϊκά τραγούδια που όλα μιλούν για τους καημούς του έρωτος και που κατά τη διάρκεια των οποίων οι τραγουδιστές ουρλιάζουν σαν μερακλωμένοι σκύλοι. Τηλεφώνησέ μου, στο νιώθω έτσι κι εγώ. Τηλεφώνησέ μου. Όχι, αυτή η μουσική δεν μου αρέσει καθόλου. Όταν την ακούω, παραδόξως ανακατεύομαι. Ναι, ανακατεύομαι. Έχω την αίσθηση, νομίζω ότι μυρίζω παγωμένο λίπος και χυμένη πύρα. Αυτή η μουσική δεν μου αρέσει καθόλου. Και αν με αναγκάσουν να την ακούσω χωρίς διακοπή για 3 ώρες, δεν νομίζω ότι θα τρελαθώ και θα απορριθμιστώ διαπαντός. Από την άλλη πάλι με τολμήσει κανείς να μου μιλήσει για κλασική μουσική. Αυτή τη μουσική δεν την αντέχω καθόλου, γιατί δεν την καταλαβαίνω. Δεν την αντέχω, πώς να το πω. Όταν ακούω κλασική μουσική, το κεφάλι μου γίνεται βαρύ, με πιάνει πονοκέφαλος, με πιάνει ταχυπαλμία, ανατρέπομαι. Αυτή ακριβώς είναι η λέξη. Ανατρέπομαι. Το στόμα μου γίνεται στιφό, κάτι σαν μέγενη παίζει το μέτωπό μου, η ανάσα μου γίνεται βαριά, δύσκολη. Όλα αυτά παθαίνω όταν ακούω κλασική μουσική. Και άμα με ρωτήσει κάποιος το γιατί, δεν θα ξέρω τι να το απαντήσω. Αλλά όχι, θα το απαντήσω. Κατά κάποιο τρόπο. Όταν βλέπουμε, ας πούμε, έναν εφιάλτη και κάποτε ξυπνάμε, δεν λέμε αχ, πήγε. Τελείωσε. Όνειρο, ήταν ένας εφιάλτης. Τι καλά. Και ύστερα προσπαθούμε να ξεχάσουμε τον έντονο τρόμο και τη δυσφορία που αισθανθήκαμε. Εγώ όταν ακούω κλασική μουσική, έχω την αίσθηση ότι αυτός ο τρόμος, η έντονη αυτή δυσφορία, ο εφιάλτης, όλα αυτά παρατείνονται. Ναι, νιώθω ότι είμαι μετέωρη και ότι από συστημίσεις μην μπορώ να σκοντάψω και να κατρακυλήσω για πάντα στα τάρταρα. Ακριβώς. Όλα αυτά παθαίνω όταν ακούω κλασική μουσική. Και άμα με ρωτήσει κάποιος το γιατί, θα τα προχωρήσω ακόμα πιο πέρα και θα του πω, σε αυτή τη μουσική, η χαρά που φαίνεται ότι είναι χαρά, δεν είναι τελικά χαρά. Και η λύπη είναι κάτι παραπάνω από λίγο, ολοδιφορούμενα. Δεν καταλαβαίνετε.
ακούσει, ας πούμε, ένα ωραίο μοτιβάκι. Αχ, αυτό μου αρέσει. Δεν σας αφήσω με αυτό μου να παρασυρθεί. Τον αφήνεις. Όμως ύστερα από λίγο την πατάς γιατί διαπιστώνεις ότι αυτό το ωραίο μοτιβάκι δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα δόλωμα που σε τραβάει στην άβυσσο με τρόπο γλυκό και χαρούμενο. Με καταλαβαίνετε? Αυτά παθαίνω όταν ακούω κλασική μουσική. Καλά, θα με ρωτήσει κάποιος αγανακτισμένος και δικαίως νομίζω. Επιτέλους, ποια μουσική σ' αρέσει, χριστιανή μου? Επιτέλους! Αχ, να του πω. Μην θυμώνετε, κύριε. Η μουσική που μου αρέσει εμένα πρέπει να έχει ποιότητα, να έχει λεπτότητα, να έχει ευγένεια ψυχής, ανεπαίσθητη θλίψη και όλα αυτά μέσα σε κάτι το ονειρικό και το σαφές. Καταλαβαίνετε? Όχι! Εντάξει, θα σας εξηγήσω. Η μουσική που μου αρέσει εμένα πρέπει να είναι κάτι σαν τους ψιθύρους των ονείρων. Πρέπει από κάτω της να έχει κάτι σαν αυτό που λέμε αναμονή της αμαρτίας. Κάτι που να με ανατριχιάζει. Ούτε τώρα με καταλαβαίνετε. Ναι, όλα όσα είπα προηγουμένως, περιτυλιγμένα με μια ρόδινη ομίχλη μελαγχολίας και φορτισμένα από το φως της σελήνης και κάπου στο βάθος να ακούγεται και ο φλίσβος του κύματος. Πλάτς, πλάτς. Ακριβώς. Όλα αυτά όμως θέλω να σταματούν στην καρδιά. Δεν θέλω να τα καταλαβαίνω. Θέλω όταν ακούω αυτή τη μουσική. Αισθάνομαι κάτι το υπόκοφο, κάτι το απολύτως επικίνδυνο που να γίνει όμως ακίνδυνο ακριβώς επειδή δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Θέλω μια γαλάζια, υδρωμένη, μελαγχολική νοσταλγία να φυσά μέσα στο μυαλό μου και να αναρρυπίζει τις μικρές φωτιές των πόθων και ύστερα θέλω μια ασημένια βροχή σύγχυσης να πέφτει πάνω σε αυτές τις μικρές φωτιές και να τις σβήνει. Αυτό θέλω, επιθυμώ να αισθάνομαι, με τίποτα όμως δεν θέλω να ξέρω τι θα συμβαίνει. Θέλω όταν ακούω αυτή τη μουσική να αισθάνομαι τη βαθιά αναστάτωση που νιώθεις μια φεγγαρόλουστη, καλοκαιριάτικη, βραδιά κοντά στη γαλάζια θάλασσα. Ναι. Ταυτόχρονα όμως θέλω να αισθάνομαι και την άνεση και την ασφάλεια που μας παρέχει ένα αεροδρόμιο. Καλώς ήρθατε στο αεροδρόμιο της φαντασίας. Η πτήση για το όνειρο ξεκινάει σε λίγο. Αυτή η μουσική μ' αρέσει. Καλά, υπάρχει αυτή η μουσική. Πώς είπατε, κύριε? Αν υπάρχει αυτή η μουσική. Και βέβαια υπάρχει, δεν θα σας πω όμως ποια είναι. Αυτό θα σας αφήσω να το ανακαλύψετε μόνοι σας. Τι παιδιά, Χριστέ μου, τι παιδιά, άλλο στον κόσμο τους. Και τι κόσμο! Τι θέλετε, παιδιά? Παιδιά έχουμε, λεφτά δεν έχουμε. Εμείς δεν είμαστε πλούσιοι. Ένας μισθός. Ο μισθός του κακόμενου του άντρα που μας συντηρεί. Αχ, ο έρημος ο άντρας. Και αυτός δεν ξέρει που πατάει τη στεναχώρια του τώρα τελευταία με όλα αυτά που μας συνέβησαν. Γιατί αυτός αγωνίστηκε περισσότερο από κάθε άλλο και έκανε μια ζωή υπερορίες. Πρώτον και κύριο, για να τον στείλουμε σε ένα σχολείο της προκοπής. Και δεύτερον και κυριότερον, όταν δεν πέρασε στο πανεπιστήμιο εδώ, να εξασφαλίσουμε τα χρήματα για να τον στείλουμε στην Αγγλία να σπουδάσει ναυτικός. Μόνος του ήθελε, μόνος του. Από μικρός ήθελε να γίνει ναυτικός. Όλο κάτι καραβάκι από χαρτί έφτιαχνε. Αφού το θέλει τόσο πολύ, είπα στον άντρα μου, να σφιχτούμε 5-6 χρονάκια ακόμα και να τον στείλουμε στην Αγγλία. Να μην του κόψουμε τη φόρα κατά φτερά τώρα του παιδιού. Κι έτσι και έγινε. Βάλαμε το κεφάλι μας κάτω, περιορίσαμε τα έξοδά μας του μηδέν και το ξαποστήλαμε να σπουδάσει. Στην αρχή όλα πήγαν μια χαρά. Μα ύστερα από τον τρίτο χρόνο, κάτι έπαθε το παιδί μας. Κάτι του συνέβη. Κάτι κατάλαβα εγώ εκείνα τα Χριστούγεννα που είχε έρθει για διακοπές. Κάτι κατάλαβα. Αλλά δεν ήθελα ούτε στον εαυτό μου να το μολυβήσω. Ξαφνικά έγινε μελαγχολικός και καχύποπτος. Όλους μας κοίταζε με μια παράξενη υποψία. Έξω ο κόσμος χαιρόταν και γλεντούσε. Και ο Λεωνίδας, η Λεωνίδα τον είχα βαφτίσει, έμεινε κλεισμένο στο δωμάτιό του και διάβαζε κάτι ογκώδη φρικτά με ιστορήματα της ρομαντικής εποχής. Από τότε άρχισε η αντίστροφη μέτρηση. Σε 3 χρόνια είχε καταντήσει ρεμάλι. Έχανε τη μία χρονιά πίσω από την άλλη. Έμενε αξίριστος, ακούρευτος, μέχρι τη μέση φτάναν τα μαλλιά του. Δεν έτρωγε κιόλας και άρχισε να κυτρινίζει. Ρεμάλι, ρεμάλι σας λέω. Όλο του τα λεφτά τα έδινε για να αγοράζει αυτά τα ογκώδη φρικτά με ιστορήματα. Όταν πριν 2 μήνες πήγα να τον συναντήσω,
Μόλις τον είδα σε αυτή την κατάσταση, μόλις είδα σε τι τρόχλη μου ήρθε να βάλω τα κλάματα. Παρ' όλα αυτά, νίκησα το αίσθημα αηδίας που ένιωθα να με καταπνίγει και άραξα να τον συμβουλεύω. Γιατί στο κάτω-κάτω δικό μου παιδί ήταν. Δεν ήταν κανένα ξένο. Άκουσε, Λεωνίδα, του είπα. Θα σε απελάσουν. 3 χρονιές έχεις χάσει. Κοίταξε τι θα κάνεις. Εμείς, ο πατέρας σου και εγώ, απειβδίσαμε πλέον να δεν περάσει αυτή τη χρονιά. Από εκεί και πέρα, κοίταξε να ζήσεις μόνος σου, κατάλαβες. Άκου, μητέρα! Μου είπε και τα μάτια του λάμπαξαν του διαβόλου. Άκουγα προσεκτικά! Εγώ δεν πρόκειται ποτέ να γίνω ναυπηγός. Αυτό που θέλω να γίνω είναι συγγραφέας. Μόνο που δεν λιποθύμησα όταν τα άκουσα. Θα αφήσεις το σίγουρο ψωμί και θα αρχίσεις να γράψεις αναλογίες. Τόλμησα να ψελίσω. Και ποιος θα σε τρέχει μέχρι να αναγνωριστείς, εμείς? Εμείς πήγε πια, γεράσαμε. Θέλουμε να ζήσουμε και λιγάκι, μ' ακούς? Θέλουμε να χαρούμε κι εμείς κάτι τη ζωή μας πριν πάμε στον άλλον κόσμο. Και έρχεσαι εσύ τώρα και μου λες ότι θα σε θρέφουμε φόρους ζωής. Όχι, παιδί μου, αυτό δεν είναι σωστό. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Και οι κόποι μας και οι θυσίες μας. Αν το μάθει ο πατέρας σου, θα πεθάνει από ντροπή. Μην νοιάζεσαι, μητέρα, μου απάντησε το κτήνος. Μην νοιάζεσαι. Δεν πρόκειται να σας γίνω βάρος. Αποφάσισα να γίνω βιβλιοθηκάριο για να εξασφαλίσω τα προστοζήνη και για να έχω το κεφάλι μου κάπως ήσυχο. Αυτό το είπες για να με καθησυχάσεις. Το απάντησα. Ή για να μου δώσετε το τελειωτικό χτύπημα. Από ναυπηγός, βιβλιοθηκάριος. Και τι θα λέμε στον κόσμο, ότι ο γιος μας πήγε στην Αγγλία και σπούδασε βιβλιοθηκάριος? Θα πεθάνουμε από ντροπή, δεν το καταλαβαίνεις. Θα πεθάνουμε. Δεν μπορείς. Θα γίνεις ναυπηγός. Και τα απογεύματα όταν θα επιστρέψεις από τη δουλειά σου δεν μπορείς να κάθεσαι και να γράφεις ό,τι θέλεις. Δεν γίνονται αυτά, μου απάντησε. Πώς δεν γίνονται? Εγώ δεν σου λέω να μην γίνεις συγγραφέας. Δεν είμαι άνθρωπος οπισθοδρομικός εγώ. Αυτό που είπα ακριβώς είναι να μην γίνεις μόνο συγγραφέας. Μα ακούς, ματάκια μου, η ζωή σήμερα έχει απαιτήσεις, έξοδα. Πρέπει να έχεις κάτι σταθερό στα χέρια σου. Πάρε το μισθό σου, πάρε το πτυχίο σου, εξασφάλισε με ευπρεπή μισθό και ύστερα κάνε το κέφι σου. Μα ακούς, ματάκια μου, ούτε από εδώ σου λέω να σταθείς, ούτε από εκεί. Στο μετέχνιο σου λέω να σταθείς, ψυχή μου. Αλλά δεν με άκουσε. Και έκανε του κεφαλιού του. Αλλά τελικά ούτε και του κεφαλιού του έκανε. Διότι ούτε βιβλιοθηκάριος κατόρθωσε να γίνει, ούτε τίποτα. Παραιτήθηκε εντελώς. Πήρε ένα βυσάκι και γυρίζει σαν τσιπιάνο στον κόσμο. Δεν με ενδιαφέρει το μέλλον! Το λέω σοβαρά, έτσι. Εγώ θέλω να περνάω ελεύθερα τη ζωή μου. Ελεύθερα! Τι τώρα δηλαδή να κάθομαι και να διαβάζω αφού... Δηλαδή... Το ξέρω, αν αύριο θα ζω! Τι δηλαδή συμβόλαιο έχουμε κλείσει! Εμένα μ' αρέσει όταν θέλω να πάω στη θάλασσα. Να πηγαίνω στη θάλασσα. Εμένα μ' αρέσει η άνοιξη. Τι χαίρομαι, πώς να το κάνουμε δηλαδή. Όταν τελειώνει η άνοιξη και αρχίζει το καλοκαιράκι. Και εγώ να κάθομαι μέσα κλεισμένος με ένα βιβλίο στο χέρι και να διαβάζω. Όχι, δεν σπάσανε! Άσχετο αν η ζωή είναι δύσκολη. Τι με νοιάζει εμένα αν η ζωή είναι δύσκολη. Εγώ παίρνω το σακίδιο μου στον νόμο και μην τον είδατε, μην τον απαντήσατε. Όπου θέλω πάω, το μισό κόσμο έχω γυρίσει! Τι λένε οι γονείς μου? Να λένε ότι θα καταστραφώ, δεν βλέπω καλά τα πράγματα και ότι πρέπει να συμμορφωθώ πριν να είναι πολύ καλά. Εγώ τους λέω ότι όλα αυτά είναι σωστά, αλλά βαριέμαι να τα σκέφτομαι. Και αυτοί τρελαίνονται, γιατί δεν ξέρουν τι να κάνουν και σκέφτονται να με κλείσουν δια της βίας σε μια κλινική για να αποτοξινωθώ, γιατί είμαι ψυχικά άρρωστος. Και ύστερα με αναγκάσουν να τους πω αν θέλω να ζήσω. Και αν ναι, πώς σκοπεύω να ζήσω. Και εγώ τους λέω ότι βαριέμαι να τα σκέφτομαι όλα αυτά, γιατί ακριβώς δεν είναι μέσα στα ενδιαφέροντά μου. Και ότι θα φύγω πάλι για κάνα 2 μήνες. Και τότε αυτοί κλείνονται στην κρεβατοκάμαρά τους και κλαίνε με τις ώρες! Θέλω να ζήσω.
Δεν ήθελα, θα αυτοκτονούσα! Ναι, έτσι, στην τύχη. Θέλω να ζήσω στην τύχη. Ναι, δεν μ' αρέσει να προετοιμάζομαι, στην τύχη, στην τύχη. Και ό,τι βρέξει, ας κατεβάσει. Οι άλλοι φόβοι. Εγώ δεν ζητάω πολλά πράγματα. Απλά πράγματα ζητάω. Κάτι ρούχα, τα σπίτι να βάζω το κεφάλι μας από κάτω. Απλά πράγματα ζητάω. Την ελευθερία μου, την ησυχία μου, τον χρόνο μου. Τον χρόνο μου θέλω να τον κάνω τι γουστάρω εγώ. Το κατάλαβες! Μπορεί και να αυτοκτονήσω. Όταν τα δω σκούρα μπορεί και να αυτοκτονήσω. Το γούστο μου, καπέλο μου. Ό,τι θέλω κάνω, ό,τι ώρα θέλω και όποτε μου τη δώσει. Πάνω μου δηλαδή θα παίξουν το σκάκι τους οι διάφοροι. Πέτσε το μάρι μου. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια! Ήταν Νοέμβρης. Απόγευμα. Το πέρασα φτιάχνοντας ένα παλιό ενιδρίο που είχα βρει πεταμένο στον κήπο. Ήταν σκουριασμένο. Και εγώ όλο το απόγευμα το πέρασα τρίβοντας το σιδερένιο σκελετό για να το βάψω την άλλη μέρα το πρωί. Σαν πήρε να βραδιάζει, περάσαν οι φίλοι μου να με πάρουν. Για να κατεβούμε κι εμείς κάτω. Εκεί που ήταν κλεισμένα τα άλλα παιδιά και είχε μαζευτεί κόσμος πολύς. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μέσα μου φτερούγησε ένας φόβος και μια χαρά. Ήταν σαν την προσμονή κάποιας μεγάλης γιορτής. Πήραμε το τρένο και κατεβήκαμε στο κέντρο της πόλης. Μόλις βγήκαμε, είδαμε τον κόσμο να τρέχει πάνω κάτω με μάτια κλαμμένα. Και τα δικά μας μάτια άρχισαν να κλαίνουν και να ρωτήσουν από μόνα τους. Βγήκαμε στον δρόμο που περνούσε μπροστά από το κτίριο, που ήταν κλεισμένα τα παιδιά που κάνανε την εκπομπή με τα συνθήματα και τα επαναστατικά τραγούδια. Κόσμος πολύς. Πατήσεις με πατώση. Αέρια. Μεγάλες ποδητήρια να το ξετερώνουμε. Πανικός. Πυροβολισμοί. Βλέπαμε τον κόσμο να φεύγει έντρομος, λέγοντάς μας: φύγετε, μας έλεγαν, φύγετε. Πυροβολούν από τις ταράτσες. Πυροβολούν στο ψαχνό, φύγετε. Αλλά εμείς συνεχίζαμε. Γιατί λέγαμε τι θα μας κάνουν, θα μας σκοτώσουνε. 20ος αιώνας είναι πλέον. Αν μας σκοτώσουν, αυτό θα σημαίνει και το δικό τους στο τέλος. Κάποια στιγμή φτάσαμε μπροστά στο κτίριο. Εκεί ο ενθουσιασμός ήταν μεγάλος. Τραγούδια που λέγανε για χαρά, για πρόοδο, για ελευθερία, για ισότητα. Ενθουσιαστήκαμε κι εμείς. Φωνάσαμε, κλαίγαμε, χειροκροτούσαμε. Κάπως έτσι, πέρασε η ώρα χωρίς να το καταλάβουμε και έγινε 2 μετά τα μεσάνυχτα. Ξαφνικά, μέσα στην ησυχία της νύχτας, ακούσαμε σαν να κυλάει κατά πάνω μας ένας σιδερένιος ποταμός. Ήμασταν περικυκλωμένοι από την αστυνομία και το στρατό. Νόμιζα ότι θα μας καταβρέξει, θα μας χτυπήσουν, ότι το πολύ θα φώναζαν την πυροσβεστική για να μας καταβρέξει και να μας διαλύσει. Αυτοί όμως κρατούσαν όπλα και αρχίσαν να ρίχνουν στο ψαχνό. Σε λίγο εμφανίστηκαν και τα σιδερένια αυτά θηρία. Τα τάγκς προχωρούσαν κατά πάνω στην πύλη. Τα παιδιά που ήταν σκαρφαλωμένα πάντες δεν είχαν φύγει ακόμα. Ήταν εκεί και το κράβγαζαν. Αυτό το χώμα είναι δικό τους και δικό μας. Τα τάγκς έπεσαν πάνω στις πύλες. Περνούσαν πάνω από τα παιδιά και τα έλειωναν. Από παντού άκουγες σφυρίχτρες, πυροβολισμούς, κραυγές, πράγματα που σπάγανε. Ξαφνικά ένιωσα μέσα στο στήθος μου κάτι σαν σιδερένια γροθιά να ανοίγει και να σπαραγιάζει τα πάντα. Με χτύπησαν άσχημα. Είπα... Έπεσα στο πάτωμα και άρχισα να φτύνω τα πνευμόνια μου. Κόκκινο πολτό πάνω στον δρόμο. Σε λίγο θα πεθάνω. Σκέφτηκα.
Και λυπήθηκα γιατί ήμουν μόνο 17 χρονών. Ύστερα από λίγο, ήρθε ένα κόκκινο ποτάμι και με πήρε για πάντα μαζί του. Περίπου ένα μήνα μετά, με πήγαν και με θάψανε. Το βράδυ αυτό, αυτοί που έζησαν, διάλεξαν να με κάνουν ήρωα, γιατί ήμουν νέος, ωραίος και φοιτούσα σε κάποια τεχνική σχολή. Κάθε λοιπόν που αυτοί έρχονται και τιμάνε τη μνήμη μου, εμένα, επειδή ήμουν νέος, οι αρχές του κάτω κόσμου μου δίνουν άδεια για να έρθω πάνω στη γη και να περάσω μια βραδιά μαζί τους, σαν σκιά, σαν φάντασμα. Στην αρχή, λυπόμουν που έχασα τη ζωή μου τόσο νέος. Μα ύστερα από την τρίτη έξοδό μου, που είδα και κατάλαβα καλά πώς έχουν σήμερα τα πράγματα, άρχισα να μην λυπάμαι και τόσο πολύ. Γιατί, τι θα ήταν η ζωή μου αν ζούσα? Τι θα ήταν? Μια Δευτέρα πρωί. Μια Δευτέρα πρωί θα ήταν που θα κρατούσε 50 ή 60 ολόκληρα χρόνια. Σε λίγο το σώμα μου θα είχανε τη δροσιά και την ευλογησία του, το μακανοπήγαδο της δουλειάς. Οι γιορτές μου θα ήταν άνοστες μέρες, γεμάτες πλήξη, θλίψη και ανία. Πλουμισμένες με 1002 φθηνές άχρηστες γεύσεις. Τραγούδια βιασμένα και σχέσεις φυτεμένες στο προσωπικό συμφέρον. Βλέπω να μην υπάρχουν φίλοι. Όλοι φοβούνται μήπως μείνουν πίσω, μήπως μείνουν απ' έξω. Ο καθένας έχει την κήτη του, τα βλάκι του. Και σαν το νερό τρέχει προς τη θάλασσα της προσωπικής του ευτυχίας. Δουλειά από το πρωί ως το βράδυ, άχρηστα ψώνια τις γιορτές, για να λες πως κάτι κάνεις και πως ζεις. Μια Δευτέρα πρωί. Μια Δευτέρα πρωί θα ήταν η ζωή μου αν ζούσα. Ζωντανός νεκρός. Αυτό θα ήταν η ζωή μου αν ζούσα. Ζωντανός νεκρός. Καλύτερα λοιπόν. Καλύτερα λέω. Μου ήρθαν έτσι τα πράγματα και τελείωσα τόσο νωρίς με όλα αυτά. Οι αφήσεις και η αισιοδοξία τους δεν έχουν πέρασει σε εμάς τους νεκρούς. Όχι. Όχι, δεν είμαι παραπονεμένος. Καληνύχτα, φίλοι μου.
is in the mix. Κάτι.